ασχοληθούμε σχετικά με τις Αζόρες. Για όσους δεν με ξέρετε, παιδιά, ονομάζομαι Γιάννης Καραγιαννίδης. Έχω το κανάλι Θετική Ντοπαμίνη και σας καλησπερίζω. Νομίζω πως θα είναι ακόμα ένα πάρα πολύ δυνατό. Καλησπερίσω όλη την παρέα της Θετικής Ντοπαμίνης που έχει συνδεθεί. Όπως πάντα σας έχω βάλει μια ψηφοφορία για να δούμε λιγάκι έτσι πού βρίσκονται τα πατήματά μας σχετικά με την αρχαιογνωσία. Πόσοι ήταν τελικά οι αργοναύτες? Ήταν 30, 56, 96 ή 121? Μέχρι στιγμής πηγαίνει όπως την περίμενα περίπου η ψηφοφορία, αλλά θα το δούμε και στη συνέχεια πώς θα κυλήσει. Εν τω μεταξύ σας έχω βάλει σήμερα κάποιες εικόνες από τις Αζόρες να παίζουν από πίσω, οι οποίες γνώμη μου είναι καταπληκτικές και δείχνουν το πόσο όμορφες είναι οι Αζόρες. Όχι όμως μόνο οι Αζόρες. Για να δω λίγο, αν μπορώ λίγο να μετακινηθώ. Όπα. Εδώ βλέπουμε, παιδιά, αυτό είναι το σύμπλεγμα των Αζόρων. Έχει διάφορα μέρη. Πίκο, κρατήστε το πίκο. Σαο Μιγγέλ, Πόντε Ντελγάδα, Γκρασιόσα, Τερσέρ, Σαο Χόρχε, Φλόρες και ούτω καθεξής. Προς το παρόν, η γνώμη μου είναι να κρατήσετε τη λέξη πίκο. Έχει πολύ μεγάλη σημασία το πίκο, διότι θα αναφερθούμε αργότερα και στον κύριο Κωσιβάκη, ο οποίος κάνει μια καταπληκτική δήλωση σχετικά με αυτό το συγκεκριμένο το τοπονύμιο. Λοιπόν, επίσης θα αναφερθούμε και στο ίδιο το όνομα που έχουν πάρει οι Αζόρες και θα δούμε από πού προέρχεται και αν υπάρχει περίπτωση να υπάρχει και στην Ελλάδα κάτι ανάλογο, διότι έκατσα και το έψαξα λιγάκι, αφού βέβαια είδα και το βίντεο του κυρίου Κωσιβάκη, ο οποίος πραγματικά μου άνοιξε κυριολεκτικά τα μάτια. Λοιπόν, να πω καταρχάς μια καλησπέρα στην Τζέννη, τον κύριο Γρηγόρη, τον Κανακάρη, τον Αρχαία Ελληνικά Μυστήρια, τον Έαντα, τον Δημήτρη, τον Τατσιόπουλο, τον Εκατόνταρχο, φυσικά τον φίλο μου τον Γερόλυμο και τον Λίνκιτ, ο οποίος μόλις πρόσφατα έκανε και ένα δικό του κανάλι. Υπάρχει και ένας άλλος συνδρομητής καινούργιος, το οποίο το όνομα δεν μπορώ να τον βγάλω, είναι Φέι και το υπόλοιπο πρέπει να είναι Elvenshine, νομίζω, κάπως έτσι. Sorry αν το λέω λάθος. Τον Βαγγέλη τον Μίλιο, επίσης καλησπέρα. Γεια σου, Βαγγέλάκι μου. Εκτός αν είσαι πολύ μεγάλο σε ηλικία, να σε πω κύριε Βαγγέλη. Δεν ξέρω, λοιπόν. Επίσης τον Constantine Top Painting, ο οποίος είναι κορυφή και τα σχόλια του πάντα είναι ιδιαίτερα δυνατά. Τον Πάνο, τον Φίτο, τον κύριο CK. Και να δω αν ξέχασα κάποιον. Όχι, δεν ξέχασα κάποιον. Νομίζω σας πήρα όλους με τη σειρά και σας καλησπερίζω. Και ξεκινάω ήδη με ένα σχόλιο το οποίο άφησε η φίλη μας η Τζέννη και αναφέρεται στα νησιά των Μακάρων. Μακαρονίσια, ελληνικός όρος μακάρον νήσι που χρησιμοποιούσαν οι γεωγράφοι αναφερόμενοι στα παραδείσια νησιά δυτικά των Ηράκλειων στυλών. Κατά τον Ησίωδο επίγειος παράδεισος, τόπος των ηρώων τα ηλίσια παιδεία. Φίλη μου Τζέννη, ότι καταρχάς να πούμε κάτι σχετικά με τα ηλίσια παιδεία και τα νησιά των Μακάρων. Νομίζω πως δεν ξέρω αν μπορούμε να τα συνδέσουμε με τις Αζόρες, αλλά αυτή είναι η δική μου γνώμη, όπως και της Τζέννης μάλλον. Αν υπάρχει κάπου στον κόσμο ένα μέρος το οποίο να μοιάζει καταπληκτικά με τον επίγειο παράδεισο, πιστέψτε με ότι αυτό είναι οι Αζόρες. Όσοι από εσάς είχατε κάνει εγγραφή σε από προηγούμενο βίντεο που έκανα σχετικά με την χαμένη Ατλαντίδα, αν βρέθηκε ή όχι στην βορειοδυτική πλευρά της Αφρικής, όπως έλεγαν πάρα πολλοί χρήστες στο διαδίκτυο, θα πει ότι μισό λίγο το μεταξύ, να δω λίγο, υπάρχει ένα θέμα με τον ήχο μάλλον, από ό,τι καταλαβαίνω. Για μισό λεπτό και λίγο, παιδιά. Ελπίζω να με λαμβάνετε καλά, γιατί ανέβασε τη φωνή. Okay. Ένα λεπτό λίγο, παιδιά, ένα λεπτό λιγάκι, γιατί πρέπει να έχει αποσυνδεθεί μάλλον το καλώδιο. Θα πρέπει να το ξανασυνδέσω και μάλλον θα αποσυνδεθούμε. Για να δούμε. Μου έκανε κάποια προβλήματα. Ελπίζω τώρα, παιδιά, να μην έχω πρόβλημα.
Λοιπόν, για να το δούμε. Ελπίζω τώρα, παιδιά, να είναι εντάξει το μικρόφωνο, γιατί τώρα το παρατήρησα. Ανέβασε φωνή. Λοιπόν, Faye Elvenshine. Οκ, το είπα καλά. Λοιπόν, τσίτα τα είχε. Ελπίζω, παιδιά, τώρα να ακούγουμε πιο καλά. Είχε κάποιο θέμα το μικρόφωνο. Λοιπόν, ήδη έχω υδρώσει, όπως βλέπετε, από το άγχος μου. Λοιπόν, σας έλεγα, λοιπόν, παιδιά, ότι νομίζω πως πρόκειται για έναν πάρα πολύ μαγικό τόπο. Πάρα πολύ μαγικό τόπο, πανέμορφο. Εγώ νομίζω ότι πρώτοι πήγαν οι Μηνύες, πρώτοι οι Έλληνες Μηνύες, και σε αυτό πιστεύω ότι θα συμφωνήσετε όλοι αφού δείτε καταρχάς αυτές τις φωτογραφίες. Αυτές οι φωτογραφίες π.χ. που βλέπετε τώρα είναι από την περιοχή που ονομάζεται Πίκο και είναι πυραμιδοειδείς κατασκευές. Πυραμιδοειδείς κατασκευές. Αποκλείεται αυτές τις κατασκευές να τις έκαναν οι Πορτογάλοι μετά τον 14ο, 15ο, 16ο αιώνα, όπως λέγανε. Ενώ μία πρόσφατη έρευνα είπε ότι πριν το 1400 υπάρχουν νέα δεδομένα που δείχνουν ότι οι Αζόρες κατοικήθηκαν τουλάχιστον 700 χρόνια νωρίτερα από τους Πορτογάλους, δηλαδή περίπου το 600 με το 700 μετά Χριστόν. Αλλά επειδή δείτε καταρχάς τι εικόνες απίστευτες, είναι πραγματικά ηλίσια παιδεία και η νήσι το Μακάρο είναι πανέμορφα, παιδιά, είναι πραγματικά πανέμορφα. Λοιπόν, εγώ τουλάχιστον αυτό πιστεύω. Εντάξει, αυτή είναι η προσωπική μου γνώμη σχετικά με τις Αζόρες. Πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ πιο παλιές και είμαι σίγουρος ότι όταν θα πάνε σωστές και σοβαρές αρχαιολογικές ομάδες, γιατί η αλήθεια είναι ότι δεν πηγαίνουν και υπάρχει λόγος που δεν πηγαίνουν, το έχω πει και στο προηγούμενο βίντεο, υπάρχει λόγος που δεν στέλνουν σωστές και σοβαρές αρχαιολογικές ομάδες, και γνώμη μου είναι ότι και το Ελληνικό Υπουργείο θα έπρεπε και αυτό να ασχοληθεί. Θα έπρεπε να ασχοληθεί δηλαδή το Ελληνικό Υπουργείο Πολιτισμού. Λοιπόν, αν μπορούσε με κάποιον τρόπο να επέμβει, διότι υπάρχουν στο σημείο πάρα πολλά μέρη που χρήζουν εξερεύνησης, αλλά δεν πηγαίνουν. Τώρα, θα θυμηθείτε, παιδιά, επίσης ότι ο κύριος Κωσιβάκης στο βίντεο που έκανε με το Αρχείο του Πολιτισμού με τον κύριο Λεκάκη αναφέρει χαρακτηριστικά το εξής, ότι ο Άζωρος ήταν, λέει, αναπληρωτής πλοηγός του πλοίου της Αργούς. Αναπληρωτής πλοηγός. Και προφανώς εικάζει, και πολύ σωστά λέει, αυτός ήταν αυτός που προφανώς μπάνισε, είδε πρώτος τις Αζόρες, ή διαφεύγει εντελώς, μπορεί και να πήρε πρώτος από κάπου την πληροφορία ότι οι Αζόρες είναι κατοικήσιμες ή ότι οι Αζόρες έχουν κάτι καλό, κάτι ωραίο, και να τράβηξε εκεί η αργοναυτική εκστρατεία. Για την δε αργοναυτική εκστρατεία, παιδιά, θα δανειστούμε κάποια, δείτε, είναι πανέμορφο το τοπίο, έτσι, δεν υπάρχει, δηλαδή είναι πραγματικά, νομίζω, πραγματικός επίγειος παράδεισος. Ό,τι πιο όμορφο μπορεί να υπάρξει σε τοπίο που συνδυάζει βουνό και θάλασσα, νομίζω πως βρίσκεται στις Αζόρες. Αξίζει να τις επισκεφτείτε. Λοιπόν, έλεγα λοιπόν πριν ότι ο κύριος Κωσιβάκης αναφέρθηκε στον Άζωρο. Λοιπόν, και όσοι έχετε την απορία, παιδιά, δυστυχώς ή ευτυχώς για κάποιους, οι Έλληνες τείνουν να διασώζουν την ιστορία τους αναφορικά με τις λέξεις, και αυτό είναι που εμένα προσωπικά με εκφράζει και μου αρέσει πάρα πολύ. Και άμα μπορούσατε τώρα, θα σας το δείξω ένα λεπτό λίγο, να πάρω λίγο καταρχάς αυτήν εδώ την εικόνα από την Wikipedia. Κοίταξτε εδώ πέρα, Άζωρος Λάρισσας, και για δείτε λίγο. Λοιπόν, δεν ξέρω αν μπορώ να το τραβήξω από τον χάρτη για να το δείτε λίγο πιο δεξιά. Εδώ. Αυτό είναι, παιδιά. Αυτός είναι, παιδιά, ο Άζωρος. Το βλέπετε? Αυτή είναι, παιδιά, η πόλη η οποία υπάρχει στον Δήμο Ελασσόνας του νομού Λαρίσης, και μάλιστα επειδή είμαι λίγο και βρήκα και διαπίστωσα ότι υπάρχουν οχυρώσεις οι οποίες σώζονται μέχρι σήμερα, οι οποίες κατά τη δική μου γνώμη και κατά 99%
είναι μεγαλυθικές. Και όπως ξέρετε όλοι, δεν χρειάζεται να το πούμε ξανά αυτό το πράγμα, μεγαλυθικές οχυρώσεις έφτιαχναν δύο λαοί στην ευρύτερη περιοχή της Μεσογείου. Τουλάχιστον για μένα οι Έλληνες και οι Αιγύπτιοι. Και πιο συγκεκριμένα οι Μινίες και οι Πελασγοί. Οι Μινοίτες δεν είμαι σίγουρος, αλλά μάλλον δεν έχουν μεγαλυθικές κατασκευές. Και κοιτάξτε εδώ καταρχάς, αυτό είναι αν μπορώ καλά να θυμηθώ, και είναι μεγαλυθικά ντολμέν. Εντάξει, τέτοια παρόμοια μεγαλυθικά ντολμέν, παιδιά, να ξέρετε, υπάρχουν επίσης και στο χωριό μου, παιδιά, στην Δράμα. Εντάξει, προσωπική μου γνώμη, χάθηκε πάλι το ηχείο, καταπληκτικό ότι υπάρχουν τέτοια ντολμέν στην περιοχή της Τερσέρα, που είναι ένα νησάκι το οποίο βρίσκεται στις Αζόρες. Αυτό, παιδιά, δεν μπορεί να είναι τυχαίο. Αποκλείεται να είναι τυχαίο το ότι τέτοιες παρόμοιες κατασκευές, σε εισαγωγικά κατασκευές, λιθοκατασκευές, υπάρχουν στην Ελλάδα, υπάρχουν σε όλη τη Μεσόγειο, υπάρχουν σε όλο τον κόσμο, αλλά όλους τυχαίως υπάρχουν και εκεί. Ποιος πήγε εκεί, ποιος τις έβαλε εκεί, ποιος τις τοποθέτησε? Νομίζω η απάντηση στο ερώτημα αυτό είναι λίγο πολύ ξεκάθαρη. Εν τω μεταξύ, παιδιά, να με συγχωρέσετε σήμερα, αλλά μου κάνει κάποια προβλήματα σήμερα το μικρόφωνο. Ελπίζω παρόλα αυτά να με ακούτε καλά. Το έβαλα στο 60%, λέει, με το που φτιάξω ήχος να σπάσουν τα ηχεία, μου λέει η Ηλιάνα. Ο ήχος, ναι, μου το είπατε κι άλλοι. Να δω λίγο, παιδιά. Καλύτερα χαμηλά παρά καθόλου, λέει ο Γρηγόρης. Έφυγε πάλι το βίσμα. Νομίζω, δεν ξέρω, αυτό τώρα έχει κάποιο θεματάκι σήμερα το μικροφωνάκι, αλλά ελπίζω να το φτιάξω. Λοιπόν, ελπίζω τώρα όμως να με ακούτε καλά όλοι σας, διότι σκεφτείτε ότι παράλληλα πρέπει να μιλάω, πρέπει να βλέπω τα σχόλιά σας, πρέπει να διαβάζω και πρέπει και να κάθομαι να παρατηρώ και τον ήχο στο μικρόφωνο. Ελπίζω όμως τώρα που μιλάω να με ακούτε καθαρότερα. Λοιπόν, και περιμένω και το σχόλιο. Λοιπόν, ο Linkit λέει: ο Έλλην δημιούργησε και εξήγησε σχεδόν τα πάντα. Μ' αρέσει το σχεδόν που έβαλες, Γιώργο. Έτσι ακριβώς είναι. Λοιπόν, θα συνεχίσω όμως τώρα. Λοιπόν, όπως βλέπετε, καταρχάς με έχει αγχώσει αυτό με το τέτοιο. Με έχει αγχώσει αυτό με το μικρόφωνο. Ελπίζω όμως τώρα να με λαμβάνετε και να έχετε σήμα καμπάνα. Όπως λοιπόν, παιδιά, παρατηρείτε, ο Άζωρος Ελλάδα δεν μπορεί να είναι μια τυχαία ονομασία. Αυτή είναι η δική μου προσωπική γνώμη. Αποκλείεται ο Άζωρος που υπάρχει στην Ελλάδα να είναι τυχαίο. Εγώ πιστεύω ότι συνδέεται όντως με το μνημείο που υπάρχει στις Αζόρες, με το μνημείο το λεκτικό, έτσι, το ονομαστικό. Λοιπόν, και ποιος είναι ο Άζωρος, παιδιά? Ο Άζωρος είναι χωριό, λέει, του Δήμου Ελασσόνας στην Λάρισα και οι κάτοικοι του, να φανταστείτε, είναι όλο και όλοι 333, ο μόνιμος πληθυσμός. Όπως σας είπα όμως, παιδιά, και προηγουμένως, αυτό που πρέπει να κρατήσετε είναι ότι αυτή η περιοχή έχει αρχαία οχυρώματα, έχει αρχαίες οχυρώσεις, οι οποίες δείχνουν να είναι πελασγικής προέλευσης ή κατασκευής από τους Μινίες, που αν ρωτήσετε τον κύριο Λεκάκη θα σας πει σίγουρα ότι τα κατασκεύασαν οι Μινίες, γιατί αυτοί κατοικούσαν εκεί, οπότε το σιγουρεύουμε αυτό. Δείτε ακόμα, παιδιά, μία φωτογραφία, νομίζω ότι είναι ό,τι πιο καταπληκτικό υπάρχει, ίσως, δηλαδή με κάποιες εξαιρέσεις περιοχών που υπάρχουν στην Ελλάδα, νομίζω πως πρόκειται όντως για μία από τις ομορφότερες περιοχές στον κόσμο μακράν, έτσι. Λοιπόν, να δω λίγο αν υπάρχουν κάποια σχόλια και να συνεχίσω. Μια χαρά είναι τώρα, λέει ο ήχος, μου λέει ο Linkit, ok. Multitasking, μια χαρά τα πας. Ναι, παιδιά, γιατί είναι πάρα πολλά. Λοιπόν, επίσης, παιδιά, θα σας διαβάσω σήμερα κάτι το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ και προσωπική μου γνώμη έχει τεράστια εντύπωση. Θα το δανειστώ αυτό από τον κύριο Αξιώτη και έχει να κάνει με τα ταξίδια μετά από τους αργοναύτες. Σκεφτείτε ότι οι αργοναύτες, λέει ο Αξιώτης, ότι ταξίδευαν από το 3.500 π.Χ. μέχρι περίπου το 800-700 π.Χ. σε όλη σχεδόν την Ιφίλιο. Χρυσομαλοδέρας, Ιάσονας, ούτω καθεξής. Λοιπόν, εν τω μεταξύ, ψηφίζετε εσείς, να δω λίγο.
πώς πάει η ψηφοφορία. Οι αργοναύτες 30, 56, 96 ή 121. Λοιπόν, παιδιά, πρώτη πηγή μετά τους αργοναύτες, λέει ο Αξιώτης ότι αυτός ο οποίος πήγε ήταν ένας Καρχιδόνιος. Λοιπόν, και θα αναφερθούμε συγκεκριμένα στον περίπλου της Αφρικής. Ποιοι έκαναν δηλαδή περίπλου, για να δείτε λιγάκι ότι μπορούσαν να ταξιδέψουν. Ο Άνωνας μας λέει, προφανώς ο Στράβωνας, γιατί οι πηγές του Αξιώτη ήταν ο Στράβωνας, λέει ότι πήρε 60 πλοία και έκανε τον περίπλου της Αφρικής το 500 π.Χ. Καρχιδόνιος. Εντάξει, ο Άνωνας. Μετά υπάρχει, παιδιά, μια καταπληκτική ιστορία, για τη δική μου, αυτή είναι η γνώμη μου, καταπληκτική ιστορία, η οποία αναφέρεται σε έναν Ινδό ναύτη και έχει σημασία να δούμε λίγο ακριβώς τι έλεγε. Λοιπόν, η πιο ευχάριστη, λέει, από όλες τις ιστορίες είναι αυτή του Ποσειδόνιου, ο οποίος έλεγε ότι ο Εύδοξος ο Κιζικινός έκανε τον περίπλου της Αφρικής. Δηλαδή έκαναν τον περίπλου της Αφρικής και το είχαν για ψωμοτήρι σε εισαγωγικά. Το κατάφερναν. Αφήστε τον Άνονα. Ο Εύδοξος είχε πάει στην Αίγυπτο την εποχή του Πτολεμαίου του Ευεργέτη για την γιορτή της Δήμητρας και της κόρης της Περσεφόνης. Εκεί συνεργάστηκε με το επιτελείο του βασιλιά για τον διάπλο του Νείλου προς τις πηγές του. Έτυχε τότε να του φέρουν έναν μισοπεθαμένο άντρα που τον βρήκαν μόνο σε ένα μικρό πλοιάριο. Μόνος του δηλαδή. Εντάξει, επέπλε με το πλοιάριο στη θάλασσα. Δεν μπορούσαν να ξέρουν λεπτομέρειες για την καταγωγή και το ταξίδι του, γιατί δεν γνώριζαν τη γλώσσα του. Άρα και οι Ινδοί ταξίδευαν. Ποιος τους έμαθε? Ο βασιλιάς του έβαλε δάσκαλο να του μάθει τα ελληνικά και όταν άρχισε να μιλάει, δήλωσε ότι προερχόταν από την Ινδική, με τους οποίους Ινδούς, παιδιά, είχαν τρομερές εμπορικές σχέσεις, οι Μινωίτες. Κρατήστε το αυτό. Έχουμε να πούμε υπερβολικά πολλά. Έχουμε να πούμε επίσης πάρα πολλά πράγματα για την αργοναυτική εκστρατεία. Έχουμε να πούμε πάρα πολλά πράγματα για τους Μινίες. Πράγματα τα οποία νομίζω ίσως, λέω ίσως, υποθούν πρώτη φορά, γιατί δεν τα παίρνω από κάπου, όπως π.χ. παίρνω σήμερα Κωσιβάκη ή Αξιώτη. Πρώτη φορά θα υποθούν, με δική μου έρευνα τα έβγαλα. Γι' αυτό κάντε εγγραφή και το περιμένετε. Όταν θα έρθει. Δεν θα αργήσει. Πιστέψτε με, δεν θα αργήσει. Δεν θα αργήσει, γιατί δεν αντέχω να μην το βγάλω. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε λοιπόν. Ο βασιλιάς λοιπόν τον έβαλε να μάθει ελληνικά. Αυτός είπε ότι κατάγεται από την Ινδική. Λοιπόν, και δήλωσε ότι οι υπόλοιποι σύντροφοι του πέθαναν από τις στερήσεις και την πείνα. Βεβαίωσε επίσης ότι μπορούσε να τους δείξει τον δρόμο. Γνώστης δηλαδή ο τύπος που επιβίωσε. Οργανώθηκε αποστολή εξερευνητική με τον Εύδοξο, η οποία όταν επέστρεψε έφερε πλούσια δώρα, πολύτιμους λίθους και χρυσό. Αυτά δηλαδή που κάνανε ήδη οι Μινωίτες από το 2000 π.Χ. έτσι. 1500. Λοιπόν, μέχρι εκεί. Γιατί μετά τους χτύπησε φυσικά η θύρα και τους διέλυσε. Ο Εύδοξος επιχείρησε και δεύτερο ταξίδι, αλλά το πλοίο του παρασύρθηκε από τους ανέμους. Είπε, δημιούργησε φιλικές σχέσεις και συγκέντρωσε ανεκτήμητες πληροφορίες. Και τώρα φτάνουμε στα γάδυρα, τα οποία θα βάλω εδώ μία άνω τελεία να πάρετε μία ανάσα, διότι σήμερα είναι αρκετά αυτά που θα πούμε. Θα βάλω μία άνω τελεία να δω τα σχόλιά σας και θα επανέλθω αμέσως να σας υπενθυμίσω τι είπαμε στο προηγούμενο βίντεο σχετικά με τον Ηρακλή, που έχει για μένα πολύ μεγάλη σημασία να το ξανατονίσουμε σχετικά με τα γάδυρα. Το σημειώνω αυτό, γάδυρα. Εντάξει, οπότε βλέπω λίγο τι σχόλια έχετε αφήσει. Οι αργοναύτες ήξεραν ότι η γη είναι επίπεδη, λέει ο Γρηγόρης. Συνδέθηκε στην παρέα μας και ο Κώστας, ο παιδιά ο Μαγαρίτης. Άργησα, λέει. Άργησες λίγο, δεν έχεις χάσει πάρα πολλά πράγματα, Κώστα μου. Θα τα πούμε σε λίγο. Λοιπόν, για να δω λίγο αν υπάρχουν κάποια σχόλια και να συνεχίσω αμέσως. Όχι, ωραία. Λοιπόν, Κώστα μου, Πίκος Δίας. Μπράβο Δημήτρη Τατσιόπουλε. Λοιπόν, ένα πάρα πολύ σχόλιο. Καταρχάς, θα βάλω μία άνω τελεία. Έβαλα μία άνω τελεία, θα βάλω μία δεύτερη άνω τελεία. Όπα. Είναι αυτό που υπάρχει τώρα στην οθόνη.
Αυτό που βλέπετε τώρα στην οθόνη είναι σπήρα και την φωτογραφία αυτή την εντόπισα σήμερα 2 ώρες πριν κάνω το live. Και έχει σημασία γιατί τέτοιες σπήρες φυσικά έχουν βρεθεί και στην Αμερική, στη Βόρεια Αμερική κυρίως. Παράξενο, στη Βόρεια Αμερική, πάρα πολλές. Στη Νότια δεν έχει τόσο πολλές, στη Βόρεια έχει. Mind you, που λένε και οι ξένοι. Η σπήρα φυσικά αυτή, παιδιά, είναι ελληνικό σύμβολο. Έτσι, ελληνικό προφανώς ναυτικό σύμβολο για μένα. Τώρα, μυστηριακό, ναυτικό, δεν ξέρω ακριβώς τι είναι, πάντως νομίζω ότι και αυτό έχει βρεθεί ή στην Πορτογαλία ή στο σύμπλεγμα των Αζόρων. Και αυτό. Οπότε μπορείτε να καταλάβετε ότι εκείνη την εποχή οι μόνοι που είχαν φυσικά τη σπήρα ήταν οι Έλληνες, οι οποίοι την σπήρα την είχαν σχεδιάσει και στην Ιρλανδία, θα τα πούμε και αυτά, τα έχουμε πει και σε προηγούμενο βίντεο, σχετικά με την από τους Έλληνες του Αιγαίου το 3000 π.Χ. Όσοι δεν έχετε δει, παιδιά, το βίντεο, σας προτείνω να το δείτε. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο βίντεο και ο τίτλος είναι ακριβώς αυτός, ότι οι αρχαίοι Έλληνες απίκησαν την Αγγλία το 3000 π.Χ. Δεν λέω μπουρδες. Μπείτε, δείτε, κρίνετε μόνοι σας. Είναι ένα βίντεο στο οποίο έχω αφήγηση, δεν εμφανίζομαι στην κάμερα. Και βγάλτε μόνοι σας τα δικά σας συμπεράσματα, να μου πείτε τι πιστεύετε. Και μην το κλείσετε το βίντεο, δείτε το μέχρι τέλους. Μετά το 11ο, 12ο λεπτό που δείχνω την σύγκριση Ιρλανδίας με την Ελλάδα. Εν τω μεταξύ, σημειώστε αυτό το πράγμα. Αμφίπολη Ιρλανδία, Σκανδιναβία, έχουμε να πούμε πολλά στο μέλλον. Λοιπόν, τώρα που είχα μείνει, παιδιά, είχα μείνει και έβαλα άνω τελεία στα γάδυρα. Σας είχα πει λοιπόν και σε προηγούμενο βίντεο, θα συνεχίσω καταρχάς τις εικόνες. Σας είχα πει λοιπόν, αυτό είναι απόσπασμα από μια ταινία, ο Ιάσουνας και οι Αργοναύτες, νομίζω, αμερικανική παραγωγή, γιατί οι Έλληνες δεν μπορούμε φυσικά να κάνουμε τέτοιες παραγωγές, ακόμα και τέτοιες που ήταν παλιότερες. Ξαναγυρίστηκε το 2000 πάλι Jason and the Argonauts, εντάξει. Λοιπόν, σας έλεγα λοιπόν, παιδιά, για τα γάδυρα. Εγώ έχω κολλήσει εδώ μεταξύ με τα γάδυρα και όταν τρώω κολλήματα πάει να πει ότι κάτι παίζει. Έτσι. Σας είχα πει λοιπόν στο προηγούμενο βίντεο ότι τα γάδυρα υπάρχει πολύ μεγάλο ενδεχόμενο να στην Ισπανία αλλά και στην Ελλάδα, διότι ο Γάδυρος ήταν γιος του Ποσειδώνα και αδελφός του Άτναντα, ένα το κρατούμενο, και δεύτερον, να το πω τώρα ή να μην το πω, να το πάρω το ποτάμι ή να μην το πάρω το ποτάμι. Λοιπόν, θα το πω. Δεύτερον, το όνομα αυτό έχει σωθεί στις ξένες γλώσσες. Εδώ δεν σώθηκε. Εμείς εδώ δεν βαφτίζουμε Γάδυρο. Δεν βάζουμε κάποιον Γάδυρο, ούτε τον ονομάζουμε Γάδυρο. Με μετατροπή όμως του Γ σε Κ και του Δ σε Δ, γιατί ξέρετε οι ξένοι δεν μπορούν να προφέρουν εύκολα ούτε το Γ ούτε το Δ που κάνουμε εμείς. Λοιπόν, η λέξη Γάδυρος έχει επιβιώσει τόσο στην Τουρκία όσο και στις αραβικές χώρες, ξέρετε. Και αυτό το σκεφτόμουν πριν από λίγες μέρες, έλεγα να το πω, να μην το πω. Και τελικά αποφάσισα να το πω σήμερα, αν και είχα σκοπό να κάνω ένα ξεχωριστό βίντεο μόνο γι' αυτό, που ενδεχομένως και να κάνω. Εντάξει, επιφυλάσσομαι. Καντήρ. Εντάξει, το όνομα Καντήρ είναι, πιστεύω, το όνομα Γάδυρος. Απλά τι έχουν κάνει, έχουν φάει φυσικά την λίγουσα, να μην δείξουμε ότι είναι ελληνικό. Εδώ το κάνουν και οι φίλοι μας οι Αλβανοί. Αυτό το Σοκράτης το κάνουν Σοκράτ. Εντάξει, παιδιά, δεν έχω τίποτα μαζί σας, το ξέρετε. Αλλά έτσι είναι αλήθεια ότι έχει γίνει αυτό το πράγμα. Φωτάκης, Φωτάκ, Σοκράτης, Σοκράτ, Γεώργιος, Γέργη. Το έχετε κάνει. Το γιατί το έχετε κάνει είναι φυσικά δικό σας θέμα. Εγώ τονίζω μια πραγματικότητα. Και η πραγματικότητα με το Γάδυρος, παιδιά, επίσης, είναι ότι κάτι δεν μου αρέσει. Να πω την αλήθεια,
επειδή τα λέω πολύ έξω από τα δόντια και κάποιοι ίσως να στεναχωρηθείτε, κάτι δεν μου αρέσει. Όλο αυτό το γάδιρα, μετά να γίνει καντήρ και να μην επιβιώσει στην Ελλάδα, αλλά να επιβιώσει στην Αραβία, να επιβιώσει στη σημερινή Τουρκία και να μην επιβιώσει εδώ, κάτι λίγο δεν μου στέκεται καλά. Ή χάσαμε μεγάλο κομμάτι. Κοιτάξτε, αυτό είναι στην Πορτογαλία επίσης. Αυτοί δεν υπήρχαν. Άλλοι δεν μπορούσαν να τα σηκώσουν, παιδιά. Αυτά τα σήκωσαν οι μηνύες. Εντάξει, είναι ένα επίσης πανέμορφο γνώμη μου ντολμέν, το οποίο δεν μπορούσαν να το χτίσουν εκείνοι οι άνθρωποι οι οποίοι κατοικούσαν εν πάση περιπτώσει στην Πορτογαλία, ας πούμε από το 1000 και μετά. Αυτό εδώ είχαν γνώσεις, είχαν δυνάμεις οι οποίες σήμερα πλέον δεν υπάρχουν και τέτοιες δυνατότητες τις είχαν μόνο οι αρχαίοι μηνύες. Λοιπόν, καταπληκτικό. Οπότε παιδιά, αυτό με το καντήρ είναι καταπληκτικό. Πάμε λοιπόν σε αυτό το οποίο για το καντήρ, οπότε μην το χάσετε. Πάμε λοιπόν σε αυτό εδώ που βλέπουμε τώρα στις οθόνες μας. Είναι γύρω στις 140, ούτε μία ούτε δύο. Είναι γύρω στις 140 πυραμιδοειδείς κατασκευές, παιδιά, οι οποίες υπάρχουν που? Στο Πίκο. Και τι μας λέει το Portuguese American Journal.com? Ότι οι αρχαιολόγοι ανακάλυψαν ίχνη παρουσίας ανθρώπων πριν από τους Πορτογάλους. Όμως, πονηροί, στα 700 χρόνια πριν το 1400. Εγώ αυτά δεν τα χάφτω. Δεν τα πιστεύω. Με ξέρετε, όσοι με έχετε συνηθίσει, κάτσε γιατί πετακιά τσουλουφάκι και δεν μ' αρέσει. Ψυχαναγκαστικός γαρ. Λοιπόν, εγώ πιστεύω ότι χτίστηκαν από πολύ αρχαιότερο χέρι, φιλοσοφημένο χέρι. Αυτά τα κτίσματα, παιδιά, τα πυραμιδοειδή φτάνουν μέχρι και τα 13 μέτρα και λένε, εικάζεται, δέστε λίγο τι λέει, The Azorian Archipelago was discovered uninhabited by the Portuguese around 1407. Λοιπόν, λέει ότι το αρχιπέλαγος των Αζόρων ανακαλύφθηκε ακατοίκητο από τους Πορτογάλους το κατασκευές δεν είναι πορτογάλικες. Δεν είναι πορτογαλικές αυτές οι κατασκευές. Και υπάρχει και ένα υπόγειο, το οποίο μάλιστα λέγεται το χρησιμοποίησαν οι Φοίνικες, Γάδυρα, Φοίνικες, Καρχιδόνοι. Είμαστε πολύ μπλεγμένοι με αυτούς σε τρελό βαθμό και δεν το ξέρουμε. Με τους Φοίνικες, με τους Καρχιδόνιους, με τους Ετρούσκους. Ας έχουμε διαφοροποιηθεί σαν ράτσα, σαν γλώσσα, σαν ήθη, σαν έθιμα. Λοιπόν, το παίζουν όλοι πολύ ξεχωριστοί από μας, διαφορετικοί. Ότι δεν είναι Έλληνες, ότι δεν είναι. Λοιπόν, αλλά εμένα κάτι μου λέει ότι όλοι αυτοί οι λαοί παλιά, πρέπει να ήταν ένα, πριν πολλά χρόνια. Και όταν λέω πολλά, δεν εννοώ πριν εκατοντάδες χρόνια, εννοώ πριν χιλιάδες χρόνια. Εντάξει, αυτή είναι η γνώμη μου. Για να δω λίγο, παιδιά, αν υπάρχουν σχόλια. Οι Κέλτες, οι αγαπημένοι μου, υπάρχει σύνδεση με Ελλάδα και Κρήτη. Δεν ξέρω αν έχουν σχέση με την Κρήτη, αλλά το ότι και αυτοί από κάτι με μας έχουν. Λοιπόν, Δίας, παιδιά, υπάρχει νησί, φίλο μας τον Τατσιόπουλο και μπράβο σου, το λέει και ο Κωσιβάκης, το οποίο τις κατασκευές, οι οποίες είναι περίπου, πόσες λέτε, πάνω από 140. Τι είπατε, λέει, πάνω από 140 στο νησί του Πίκο μόνο. Το ακούτε αυτό? Μόνο στο νησί του Πίκο έχει 140 τέτοιες πυραμιδοειδείς κατασκευές. Είναι απίστευτο. Εμένα προσωπικά που έχω τρέλα με την αρχαιολογία, μου φαίνεται φοβερό. Θα έπρεπε ήδη το Ελληνικό Υπουργείο να έχει στείλει εκεί πέρα ομάδες, και όχι αρχαιολόγους απαραίτητα, ανθρώπους να πάνε να τα δουν
να τα φωτογραφίσουν, να δουν υπάρχει κάτι. Δεν λέμε να κάνουν ανασκαφές δηλαδή, να πάρουν εκεί και να χτυπάνε. Λοιπόν, να δουν έχει κάτι το οποίο έχει ελληνικό ενδιαφέρον. Εγώ είμαι σίγουρος ότι θα βρουν κάτι. Σίγουρος. Λοιπόν, Πίκο λοιπόν, πάνω από 140. Και τι μας λέει ο φίλος μας ο Τατσιόπουλος? Πίκος Δίας. Αφιερωμένα στον Πίκο Δία. Και αν έχετε την απορία ότι αυτή η λέξη σας μοιάζει λίγο ιταλική, ιταλοφέρουσα, ναι, φέρνει, διότι πίκος σημαίνει νομίζω μικρός. Έψαξα λίγο να βρω κάποια συνώνυμα, κάποιες ομόριζες λέξεις, κάποιες ετυμολογήσεις, αλλά από ό,τι βρήκα, το μόνο που μπορούσα να βρω είναι ότι πίκος σημαίνει μικρός. Τώρα, γιατί ακριβώς ονομάστηκε πίκος, είτε το νησί, είτε αυτές όλες οι κατασκευές, γιατί και αυτές στην ουσία είναι μικρές. Εντάξει, είναι μόλις 13 μέτρα, είναι υψηλότερη. Εντάξει, εν τω μεταξύ όσο θα δείχνω το βίντεο θα παίξουν και άλλες φωτογραφίες. Προσωπικά λοιπόν παιδιά είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό, άλλη φωτογραφία από άλλη πλευρά, είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό ότι πήγαν εκεί κάποιοι άνθρωποι και έκαναν κάποιες κατασκευές. Προσέξτε με, οκ, όλα καλά. Είναι δυνατόν να μην μπορούν να καταλάβουν οι αρχαιολόγοι τι είναι αυτές οι κατασκευές? Δηλαδή είναι απλά δηλαδή τι επιχωματώσεις, είναι δηλαδή απλά τη βρήκαμε και το πετάξαμε πάνω και λέμε οκ, να, φτιάξαμε μία πυραμιδοειδή κατασκευή, η οποία φυσικά δεν σημαίνει κάτι. Όχι φυσικά. Είμαι σίγουρος ότι κάτι σημαίνει, είμαι σίγουρος ότι έχει χρησιμότητα. Οι αρχαίοι ό,τι είχαν ήταν χρήσιμο. Πάντα τους ένοιαζε αυτό που φτιάχνουν, ακόμα και τα αγάλματα ήταν χρήσιμα. Εντάξει, αυτή είναι η γνώμη μου. Εξού και χρησμοί. Αλλά πάμε αλλού τώρα. Λοιπόν, να δω λίγο τα σχόλια. Ο Άλεξ Ζεύς λέει Αυγαίους Ατμέτ, Ακάστ, Ηθοποιός, Αμφιάραος, Ανκέι ο Μέγας της Τεγέας, Ανκέι ο Μικρός, Ασκάλαφ, Αστέριος Αταλάντα. Νομίζω ότι θα πάρει παραμάζωμα ο Άλεξ Ζεύς και θα μας στείλει όλα τα ονόματα των ατόμων τα οποία πήραν μέρος στην αργοναυτική, ή κάνω λάθος, δεν ξέρω βέβαια αν ήθελε κάτι άλλο να πει. Πάντως νομίζω ότι αυτά νομίζω ότι τα περισσότερα σχετίζονται, ειδικά που διάβασα Σκάλαφος και η Αταλάντη, με τα ονόματα όσων πήραν μέρος στην αργοναυτική εκστρατεία. Λοιπόν, επόμενο, για να δούμε λίγο, να δω αν υπάρχει κάποιο άλλο σχόλιο. Η πυραμίδα όντως πρέπει να σχετίζεται με ενέργεια, λέει ο Κώστας. Κώστα μου, όλες οι κατασκευές που είναι σαν πυραμίδες νομίζω πως έχουν κάποια σχέση με την ενέργεια, αλλά είναι το μόνο σίγουρο ότι δεν μπορούμε να καταλάβουμε εμείς σήμερα τι ρόλο έπαιζαν. Όλοι οι λαοί έχουν σχέση με την Κρήτη πριν τον κατακλυσμό, μας λέει ο Κωνσταντίνος. Οι πυραμίδες ήταν μετασχηματιστές ενέργειας ανάλογα με τον αστερισμό που ήταν προσανατολισμένες. Το ίδιο ακριβώς περίπου υποστηρίζει και ο Αξιώτης. Χάνεται ο ήχος, κόβεται κατά διαστήματα, μου λέει ο VR. Δεν ξέρω αν είναι παιδιά έτσι. Ελπίζω να μην είναι έτσι. Ιδάλλως θα προσπαθήσω λίγο να το ξανασυνδέσω άλλη μια φορά. Ένα λεπτό. Λοιπόν, για να δούμε τώρα. Ναι. Ένα λεπτό. Λοιπόν, τώρα παιδιά το έχω ξανασυνδέσει. Ελπίζω τώρα να μην χαθεί ο ύπνος. Ο ύπνος, πώς μου ήρθε αυτό? Λοιπόν, αγχώνομαι όταν κάτι δεν πηγαίνει όπως το θέλω εγώ. Λοιπόν, ελπίζω παιδιά τώρα ο ήχος να είναι πιο καμπάνα και ίσως κάποιοι να με λαμβάνετε και πιο δυνατά. Γι' αυτό λίγο θα τον χαμηλώσω. Ελπίζω όμως τουλάχιστον, και ευχαριστώ πάρα πολύ τον VR που μου το είπε, ελπίζω τώρα παιδιά ο ήχος να είναι πιο καμπάνα. Πέρασαν το αφήγημα στον κόσμο ότι είναι μόνο τα αφικά μνημεία. Πάρα πολύ σωστά. Πέρασαν το αφήγημα παιδιά ότι είναι μόνο τα αφικά μνημεία. Δεν είναι μόνο τα αφικά μνημεία. Κανένα. Ούτε οι πυραμίδες της Αιγύπτου, ούτε το Μπορομπουντούρ, το έχετε δει? Το Μπορομπουντούρ.
Ινδονησία, νομίζω πρέπει να πέφτει κάπου στην Ινδονησία. Δεν υπάρχει αυτός ο ναός, παιδιά. Θα μιλήσουμε και για αυτόν τον ναό στο μέλλον, για τον ναό του Μπορομπουντούρ. Λοιπόν, επόμενο, πόσες αναπαραστάσεις έχουν ανθρώπους να κατεβαίνουν από τον ουρανό. Σωστά, καλησπέρα και στον Σωτήρη μας. Δεν μπορούμε όμως, παιδιά, να ξέρουμε, γιατί έχει χαθεί πραγματικά πάρα πολύ. Κάνει συνέχεια διακοπές. Τώρα βλέπω, παιδιά, ότι μου κάνει συνεχώς διακοπές πάρα πολύ. Μπαίνει για ένα-δύο, δηλαδή συνδέεται για ένα-δύο λεπτά και στο καπάκι ξανακάνει τέτοιο. Χάνει το ήχος. Οπότε στην ουσία θα πρέπει ή να βλέπω συνεχώς τον ήχο τώρα, ή θα πρέπει να διακόψω, ή θα πρέπει πραγματικά να κάνω μια επανεκκίνηση, δηλαδή να κάνω μια διακοπή εντελώς και να το επαναφέρω ξανά από την αρχή. Άμα δω, παιδιά, ότι μου ξαναχάνει τον ήχο, θα κάνω μια διακοπή μικρή και θα επανέλθω ξανά. Λοιπόν, αν το κάνει, γιατί σήμερα βλέπω ότι πραγματικά μας ταλαιπώρησε. Λοιπόν, εγώ, παιδιά, πάντως αυτό που σας έλεγα και πριν είναι ότι πίκολο σημαίνει μικρό. Ποιος το είπε αυτό? Ο Κανακάρης. Στα Ιταλικά. Ακριβώς. Πίκολο σημαίνει μικρό. Και νομίζω ότι πολλές φορές και τα παιδιά, οι Ιταλοί, τα λένε πίκολο, έτσι. Νομίζω και στο Dragon Ball πρέπει να παίζει κάτι με έναν πίκολο. Λοιπόν, όπως λοιπόν, παιδιά, σας έλεγα, αποκλείεται αυτά να είναι τάφη. Αποκλείεται. Λοιπόν, αυτή είναι η δική μου γνώμη. Αποκλείεται. Λοιπόν, τώρα πάμε λίγο να προχωρήσουμε. Θυμάστε που σας έλεγα για τα γάδιρα και για το γάζορο? Λοιπόν, τι θα συμβεί αν αφαιρέσουμε από το γάμα, από τη λέξη γάδιρα, το γάμα, εντάξει, και το δέλτα το μετατρέψουμε σε ζήτα? Είναι πάρα πολύ, παιδιά. Η ελληνική γλώσσα έχει τρομερή ευφυΐα και οι άνθρωποι που την έχουν δημιουργήσει είχαν επίσης τρομερή ευφυΐα. Λοιπόν, για ποιο λόγο το λέω τώρα αυτό? Η δική μου η θεωρία είναι ότι αν δεν πήρε το όνομα από τον πλοηγό που μας λέει ο κύριος Κωσιβάκης, τον Άζωρο, που είναι η πιο μεγάλη περίπτωση να ισχύει, απλά εγώ δεν μπόρεσα να βρω το όνομά του, δεν μπόρεσα να το εντοπίσω κάπου. Λοιπόν, εύχομαι κάποια στιγμή όμως στο μέλλον να βρω την πηγή και να σας την πω. Παιδιά, ακόμα και από την λέξη Γάζορος, που είναι χωριό στη Μακεδονία, Γάζορος, αν αφαιρεθεί το γάμα και μείνει η λέξη Άζωρος, όπως είναι η Άζωρος, η οποία υπάρχει στην Κοζάνη, εκεί στην περιοχή που σας είπα και πριν, στην Ελασσόνα, λοιπόν, και μείνει το Άζωρος, εντάξει, μετά νομίζω ότι είναι... Δούμε ότι υπάρχει συσχέτιση. Επίσης, αυτό που σας έλεγα, ότι τα γάδιρα, το δ, δεν μπορούν κάποιοι λαοί να το προφέρουν. Να το μου ξανάφυγε τώρα μόλις. Ένα λεπτό. Καλά που το βλέπω δηλαδή. Έχει σκοπό να με τρελάνει. Σήμερα έχει σκοπό το μικρόφωνο να με τρελάνει. Παιδιά, αυτό τώρα δεν γίνεται. Είμαι κυνηγάνε οι Ιλουμινάτοι, δεν ξέρω κι εγώ τι παίζει. Λοιπόν, πλάκανο. Αυτό που σας έλεγα σε προηγούμενο επεισόδιο είναι ότι το δέλτα δεν μπορούν να το προφέρουν όλοι. Να είμαι και ψεύτης, πάλι χάθηκε. Νομίζω πως πρέπει να βγάλω, νομίζω, εντελώς όλο το σύστημα, να χαθεί η σύνδεση και μετά να ξαναμπω. Λοιπόν, σας έλεγα λοιπόν, δεν μπορούμε να κάνουμε έτσι βίντεο με συνεχείς διακοπές, ότι κάποιοι λαοί έχουν πρόβλημα να προφέρουν το δέλτα και κάποιοι το λένε ζ, όπως κάνουν οι Γερμανοί, σωστά? Άρα την λέξη γάδυρος, υπάρχει πολύ μεγάλο ενδεχόμενο κάποιοι απλά να έκαναν παράφραση αυτής της λέξης, το δέλτα να το έκαναν ζήτα, να εξαφάνισαν και το γάμα και όπως βλέπετε να έμεινε η πόλη Άζερα,
Εντάξει, τόσο εύκολα, τόσο απλά. Και μετά να μην είναι αζόρες. Είναι πραγματικά γελίο, παιδιά, το πόσο εύκολα μπορεί μία αρχαία ελληνική λέξη να χάσει το κανονικό της το νόημα, να παραφθαρεί και λόγω βαρβαρισμού να μην μπορούμε πλέον να την αναγνωρίσουμε. Θυμηθείτε, είχα κάνει βίντεο για το ότι οι Τούρκοι λένε τον διάβολο Ήμπλης και κάποιοι λέγανε ότι θα είναι τόσο δύσκολη η ερμηνεία που wow, ποιος ξέρει ο θετικός τι θα μας πει σήμερα. Κι όμως η ερμηνεία ήταν πανεύκολη. Στην ουσία το λάμδα μετατρέπεται σε ρο και από ύβρις έγινε Ήμπλης και στην ουσία το β σε μπ, για να το αραβοφωνήσουν λιγάκι. Βλέπετε, αυτοί δεν είχαν τις ανάλογες γνώσεις μας. Λοιπόν, έλεγα ότι αυτοί οι λαοί όλοι δεν είχαν τις ανάλογες γνώσεις που έχουμε εμείς. Δεν τις είχαν και δεν είχαν ούτε τις λεκτικές ικανότητες να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν και να δημιουργήσουν κάτι. Έτσι λοιπόν έπρεπε να βρουν την μήτρα. Πάρα πολλές φορές για αυτό το πράγμα. Δεν αντέχω. Πάλι χάθηκε. Ένα λεπτό λίγο, παιδιά. Ένα λεπτό λίγο. Λίγο να το συνδέσουμε. Να το συνδέσω μία φορά καλά. Μπας και για να δούμε. Ένα λεπτό. Ένα. Λοιπόν, να είμαστε παιδιά και πάλι. Ελπίζω να με λαμβάνετε. Έπρεπε για λίγο να τερματίσουμε την σύνδεση για να μπορέσω να δω λίγο να φτιάξω το μικρόφωνο. Ελπίζω τώρα να με λαμβάνετε όλοι κανονικά και να μην και να μην έχει πρόβλημα. Με λέει ο Μαργαρίτης, Γιάννη, στείλ' να συναντήσει τον δημιουργό του. Λοιπόν, παιδιά, ελπίζω, καταρχάς έχω καταγχωθεί τώρα, έχω γίνει ήδη μουσικήμα, δεν μπορώ, είμαι ψυχαναγκαστικός, θέλω να δουλεύουν όλα ρολόι. Σήμερα μου κόλλησε ο υπολογιστής επειδή είχα συνδέσει προηγουμένως στη θύρα, είχα συνδέσει αυτό το πράγμα το οποίο είναι το μηχάνημα για να μην υπερθερμαίνει ο υπολογιστής από κάτω, το αναμυστηράκι. Λοιπόν, και αυτό μου δημιουργεί κάποια προβλήματα στον υπολογιστή και τον κάνει να κολλάει. Δεν ξέρω για ποιο λόγο το κάνει, το κάνει. Και τον κάνει να κολλάει το μικρόφωνο συγκεκριμένα. Δεν ξέρω γιατί. Έτσι είναι αυτός ο υπολογιστής. Lenovo είναι, ό,τι θέλει κάνει. Λοιπόν, να δω λίγο παιδιά καταρχάς αν με λαμβάνετε όλοι. Λοιπόν, εντάξει, οι πυραμίδες και τόσα άλλα τι είναι, λέει ο Μαργαρίτης. Θα το δούμε σε λίγο αυτό, Κώστα μου. Λοιπόν, σύμφωνα με την εξίσωση του Drake, είναι αδύνατο να μην υπάρχουν εξωγήινοι. Διαφορετικά είναι σπατάλη χώρου, λέει η Ηλιάνα. Και θέλω να μου πεις για ποιο λόγο το λες αυτό. Γελάστε, γελάστε. Ο Άλεξ και ο Αμούν γελάνε. Ο Αμούν Ελ. Γελάστε, γελάστε. Λοιπόν, τι λέει ο Γερόλυμος, εσύ γιατί δεν έχεις τέτοια δύναμη, ηλιακό σύστημα με ηλιακό σύστημα είναι κάτι αντιφώτος μακριά, το ένα με το άλλο, που για να διασχίσουν την απόσταση θέλει μόνο με την ταχύτητα του φωτός κάτι εκατομμύρια χρόνια, φαντάζομαι θα εννοείς, γιατί έχει κοπεί το μήνυμά σου, Κώστα, έτσι είναι. Ίσως όμως να γίνεται και διαφορετικά. Αυτό που λένε με τις μαύρες τρύπες και το καθεξής. Λοιπόν, μου κάνει σαμποτάζ ο Χριστός, λέει ο Λίνκιτ. Επειδή δεν είπες Χριστός Ανέστη. Λοιπόν, για να δούμε. Λέοναρτ Λάμπρον. Καλησπέρα Γιάννη, είσαι ωραίος, μου λέει ο Λέοναρτ. Γεια σου Λέοναρτ, ελπίζω να είσαι καλά φίλε μου. Ευχαριστώ πολύ για τα καλά στα λόγια. Λοιπόν, 121 αργοναύτες δεν θα χωρούσαν ούτε στο τάνκερ του Μαρινάκη, λέει ο Άλεξ Τζεφς. Λοιπόν, εδώ μεταξύ παιδιά,
Η ψηφοφορία μέχρι στιγμής λέει πόσοι ήταν τελικά οι αργοναύτες. Μέχρι στιγμής είναι 77 ψήφοι, ψηφίστε εσείς. Το 22% μέχρι στιγμής λέει 30, το 43% λέει 56, το 18% λέει 96 και το 17% λέει 121. Πόσοι λοιπόν ήτανε, θα το δούμε λίγο πριν από το τέλος. Λοιπόν, επίσης παιδιά, τι λέει ο Άμον, οι αργοναύτες ήταν υπερόπλα ή είχαν υπερόπλα ο καθένας τους, όπως και η αργό, μεγάλο θέμα. Έβγε που το άνοιξες αδερφέ. Ευχαριστώ πολύ Αμούν. Είναι όντως μεγάλο το ζήτημα παιδιά. Είχαν τεχνολογίες, δεν είχαν υπερφευγάτες τεχνολογίες. Προσέξτε με όμως, για εκείνη την εποχή είχαν. Για εκείνη την εποχή είχαν. Αν σταθούμε σε αυτά που λέει ο Αξιώτης αλλά και ο Κωσιβάκης, ότι δηλαδή είχαν τεχνολογίες και ότι δίδαξαν στον κόσμο πράγματα, αφήστε τις λέξεις, αφήστε το αλφάβητο, αφήστε τη μουσική. Λοιπόν, τους εξανθρώπισαν στην ουσία μέσω του λόγου. Λένε κάποιοι γιατί κάποιοι άνθρωποι στον πλανήτη παραμένουν ηθαγενείς και αμόρφωτοι, και ξέρετε τι λένε κάποιοι? Επειδή δεν έφτασε, προσέξτε, είναι απίθανο αυτό, προσέξτε, επειδή δεν έφτασε, όχι, έχει και λαούς όπως οι Κινέζοι, οι Ινδοί που έχουν το δικό τους, αλλά επειδή δεν έφτασε το ελληνικό αλφάβητο είτε σαν λόγος είτε σαν προφορά. Εντάξει, αυτή είναι η άποψη μερικών ερευνητών και φυσικά θα μπορούσαμε να πούμε το ίδιο και για τα Ινδικά, για τα Κινέζικα. Εντάξει, επίσης πάρα πολύ ωραίες και γερές γλώσσες, αλλά λένε ότι εκεί που δεν πάτησε το πόδι του ο Έλλην λόγος, εκεί συνεχίζουν μέχρι σήμερα και ζουν οι αμόρφωτοι, οι αυτόχθονες, οι ηθαγενείς, οι οποίοι δεν έχουν καμία απολύτως βελτίωση στο πνευματικό το κομμάτι. Για μένα προσωπικά αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία. Πάμε όμως να δούμε λίγο. Αφού αναφέραμε παιδιά σε προηγούμενο βίντεο, πανέμορφο το τοπίο, το ξαναλέω, πολύ όμορφο. Αφού αναφέραμε σε προηγούμενο βίντεο ότι βρέθηκε ο ναός του Ηρακλή πέραν από τις Ηράκλειες στήλες στα Γάδιρα. Εντάξει, βυθισμένος σε 3 μέχρι 5 μέτρα και είναι τεράστιος πραγματικά. Τεράστιος. Ποιος τον έφτιαξε? Ποιος τον έφτιαξε? Για πάτε λίγο να δείτε στη Wikipedia. Πάτε λίγο, γιατί κάποιοι μου λέτε συνεχώς η Wikipedia δεν είναι καλή πηγή. Συμφωνώ. Έχω πει ότι δεν είναι καλή πηγή για τα πολιτικά τα κόμματα στην Γερμανία. Άσχετο αυτό. Λοιπόν, γιατί είναι λίγο συγκλίνει προς κάποιους στην Γερμανία. Στην Ελλάδα όμως παιδιά η Wikipedia είναι πάρα πολύ καλή και ιδιαίτερα όταν θέλουμε να ενημερωθούμε για ιστορικά ή μυθολογικά γεγονότα. Πήρε λοιπόν μέρος, πιστεύετε, ο Ηρακλής στην αργοναυτική εκστρατεία? Πήρε. Προσέξτε όμως τώρα, προσέξτε κάτι το οποίο είναι επίσης πάρα πολύ ύποπτο. Ποιος άλλος πήρε μέρος στην αργοναυτική εκστρατεία, πιστεύετε? Μαντέψτε. Το διάβασα πριν από λίγο και έμεινα ξανά ψιλοάφωνος. Ο Παλέμων. Ποιος είναι ο Παλέμων? Στην αρχαία ελληνική μυθολογία ο Παλέμων ή Παλέμωνας ήταν ήρωας θεός, γιος της Ινούς και του Αθάμαντα ή του Αθάμαντος, κρατηθείτε, καταπιείτε και ένα Ζανάξ παράλληλα, που αρχικώς ονομαζόταν, προσέξτε λίγο το αρχικός ονομαζόταν, έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό το αρχικός, Μελικέρτης. Για ποιο λόγο το λέμε αυτό? Μετά την πτώση της Ινούς και του γιού της στη θάλασσα, νομίζω πως αυτό το άρθρο της Wikipedia θα το ξαναδούμε πολλές φορές. Θα με ξαναδείτε πολλές φορές να το διαβάζω. Λοιπόν, μετά την πτώση της Ινούς και του γιού της στη θάλασσα, ο Μελικέρτης έγινε θαλάσσιος θεός και έλαβε το όνομα Παλέμων. Πώς ονομάζανε οι Καρχιδόνιοι και οι Φοίνικες
στον Ηρακλή Μελκάρτ. Προσέξτε τώρα λίγο εδώ. Προσέξτε, γιατί αυτό θέλει βαθιές ανάσες τώρα. Θέλει βαθιές ανάσες και θέλει επεξεργασία. Δεν είναι επεξεγέλασε. Δεν είναι καθόλου επεξεγέλασε. Είναι πολύ σοβαρό. Εγώ μπορεί να γελάω, όπως κάνω πάντα, αλλά είναι πάρα πολύ σοβαρό. Γιατί? Πήρε μέρος στην εκστρατεία ο Ηρακλής. Πήρε όμως μέρος και ο Μελικέρτης, ή αλλιώς Παλέμονας. Αφού, λέει, έγινε αυτό που έγινε. Μελικέρτης, λέει, λεγότανε. Ο ναός που βρέθηκε στην Ισπανία, στα Γάδυρα, στην Καντίθ, έτσι λέγεται σήμερα, Καντίθ, λοιπόν, ήταν αφιερωμένος, τουλάχιστον όπως σώζεται από τους αρχαίους που τον είχαν δει, στον Μελκάρτ, στον Ηρακλή Μελκάρτ. Τώρα, προσέξτε λίγο τώρα, προσέξτε. Δύο τα τεινά μπορούν να συμβαίνουν. Μόνο δύο τεινά. Λοιπόν, μάλλον τρία. Ή είναι ναός αφιερωμένος στον δικό μας Ηρακλή, ή είναι ναός αφιερωμένος στον φοινικικό Μελκάρτ, εντάξει, ή, τώρα που το σκέφτομαι και μου φαίνεται πολύ πιο λογικό, είναι ναός αφιερωμένος και στους δύο. Γιατί να μην είναι αφιερωμένος ο ναός και στους δύο αργοναύτες? Να λοιπόν, τροφή για σκέψη. Κάτι που μου πέρασε μόλις σήμερα από το μυαλό. Πραγματικά δεν το είχα σκεφτεί. Σας το ορκίζομαι, δηλαδή το σκεφτόμουν όλο το απόγευμα. Είχα τον προβληματισμό, πολύ έντονο προβληματισμό. Δεν μπορούσα να βγάλω άκρη, γιατί παίζει πολλά. Σας λέω και με το όνομα Γάδυρα παίζουν πάρα πολλά. Λοιπόν, αλλά γιατί να μην ήταν αφιερωμένος ο ναός και στους δύο, και στον Μελικέρτη και στον Ηρακλή. Και οι δύο πήραν μέρος στην αργοναυτική εκστρατεία. Και ο Άζωρος, που ήταν, λέει, ο κύριος Κωσιβάκης, αναπληρωτής πλοηγός. Και σας λέω τώρα εγώ το εξής, πάρα πολύ απλό. Όλα αυτά που βρίσκονται εκεί, αυτές οι πυραμίδες, οι 140, όλα αυτά τα πράγματα που υπάρχουν, σκόρπια στην Πορτογαλία και στην Ισπανία, αν είναι αφιερωμένα στους Έλληνες αργοναύτες, το σκέφτηκε αυτό πότε κανένας? Αν αρχίσουμε δηλαδή και λέμε αυτό είναι αφιερωμένο στο Μελικέρτη, αυτό είναι αφιερωμένο στον Ηρακλή, πού είναι οι ναοί που θα ήταν αφιερωμένοι στον μεγαλύτερο αρχηγό, τον Ιάσονα? Πού είναι λοιπόν όλα αυτά τα πράγματα που θα έπρεπε να υπήρχαν και δεν υπάρχουν? Υπάρχουν, εκεί είναι. Δεν πήρε μέρος μόνο ο Ηρακλής. Εδώ, παιδιά, στο βιβλίο του Αργό, ο Αξιώτης μας λέει κάτι καταπληκτικό. Μας λέει ότι αργοναυτικές εκστρατείες έκαναν οι αρχαίοι Έλληνες από το 3.500 π.Χ. και από το 3.500 να μην είναι, από το 3.000 να είναι, από το 2.500 να είναι, μέχρι το 1.500 είναι καιρός υπεραρκετός για να προλάβουν να ιδρύσουν απικίες και για να πάνε να δουν, αυτή είναι η γνώμη μου, τα πάντα. Λοιπόν, να δω λίγο, παιδιά, πού είχαμε μείνει στα σχόλιά σας. Ο μπάμπας μου λέει να τσεκάρω το email μου, θα το δω, φίλε μου. Οκ, συνεχίζουμε. Ο Ηρακλής ήταν θηβαίος και οι αργοναύτες από τον Ορχομενό. Ίσως να ήταν κάτι σαν κατάσκοπος και να ήθελε να δει που πήγαιναν, λέει ο Δημήτρης. Αυτό, Δημήτρη μου, το λέει ακριβώς, το λέει και ο Κωσιβάκης. Αλλά γιατί είχαν αυτή την κόντρα οι θηβαίοι με τον Ορχομενό? Υπάρχει κάποιος λόγος. Καλησπέρα και στον δύο. Ο Χαραλαμπίδης τα λέει αυτά πολύ ψαγμένα. Στο προτείνω, αδερφέ, ήταν Ορφέας μέσα, ο Παλέμον, ο Ηρακλής και πάει λέγοντας. Τα έχω διαβάσει, είναι 56 άτομα. Παιδιά, για να ξέρετε, όσοι έχετε συνδεθεί τώρα,
Λοιπόν, και έχετε πάει στην Wikipedia για να το διαβάσετε, η Wikipedia προτείνει ότι είναι 56. Γράφει ότι είναι 56 και νομίζω αυτά είναι και τα πιο πολλά ονόματα που τα αναφέρουν και άλλοι, όμως θα τα δούμε σε επόμενα επεισόδια. Για την αργοναυτική εκστρατεία αναφέρομαι. Ο Ηρακλής υπήρχε και σαν θεός στους Αιγύπτιους, μου λέει ο Αμούν. Σίγουρα θα υπήρχε, αλλά θα είχε αλλάξει όνομα. Ο Άλεξ Ζεύς έπιασε αυτό που θέλω να πω και λέει περίεργα ονόματα. Είναι περίεργα ονόματα, είναι παράξενα παιδιά. Τα ονόματα αυτά είναι παράξενα. Λοιπόν, και δεν είναι τόσο εύκολα τα πράγματα. Εγώ έχω αρχίσει και βλέπω κάποια πράγματα που λίγο με τσιγκλάνε, λίγο μου δίνουν ένα πάτημα, ένα έναυσμα ότι στις αργοναυτικές εκστρατείες δεν συμμετείχαν μόνο οι καλύτεροι Έλληνες από το Πήλιο, από την Ιολκό, από την Πελοπόννησο. Έχω μια εντύπωση και μάλιστα και τα ονόματα από αυτούς που συμμετέχουν είναι από διάφορες φυλές που υπήρχαν στον περιελληνικό χώρο. Εντάξει, περιελληνικό χώρο, λέω περιελληνικό. Λοιπόν, κάποια εμφανίζονται σαν ελληνοποιημένα. Κρατήστε το αυτό το ελληνοποιημένα. Ελληνοποιημένα. Μπορεί οι άνθρωποι να είχαν μάθει ελληνικά. Άλλο αυτό. Πώς σήμερα μαθαίνει ο Έλληνας αγγλικά και πηγαίνει και δουλεύει με τους Αμερικάνους. Λοιπόν, μη βιάζεστε. Έχουμε πολλά να πούμε. Υπάρχει πολύ μεγάλο λοιπόν ενδεχόμενο να έπαιζε κάτι παρόμοιο και τότε. Δηλαδή, να συμμετείχαν στις ελληνικές αργοναυτικές εκστρατείες οι ευγενείς και οι εύποροι από άλλες φυλές, τα Βασιλόπουλα, εντάξει, να είχαν μάθει ελληνικά και φυσικά στη συνέχεια, επειδή πέρασαν χιλιάδες χρόνια. Προσέξτε λίγο κάτι τώρα. Προσέξτε, γιατί είμαστε πάρα πολύ βιαστικοί και κάνουμε συνεχώς τις ίδιες κουταμάρες. Ο Αξιώτης μας λέει ότι από το 3.500 έκαναν οι Έλληνες αργοναυτικές εκστρατείες. Οι Έλληνες. Θεσσαλοί. Εντάξει. Και στερεολαδίτες. Λοιπόν, πότε υπάρχει το πρώτο δείγμα γραφής? Και μιλάμε τώρα για συστηματική γραφή, έτσι. Συστηματική να φαίνεται, όχι τώρα α, ι, ο, ου, α και τέτοια. Λοιπόν, υπάρχει συστηματική γραφή. Πότε? Γραμμική γραφή ΑΒ, δηλαδή περίπου ξεκινάμε από το 1900, 2000, 1800 μέχρι το 1100, πες μέχρι το 900 π.Χ. και μετά αρχίζουν λοιπόν την εμφάνισή τους τα γράμματα τα ελληνικά. Προσέξτε όμως τώρα πού το πηγαίνω. Λοιπόν, αυτά τα ονόματα από το 3000, από το 2500 π.Χ. θα έχουν προφανώς αλλοιωθεί. Τα πρώτα ονόματα που πήραν μέρος αποκλείεται να μην έχουν αλλοιωθεί σε μικρότερο ή σε μεγαλύτερο βαθμό. Γιατί για να περάσουν από τον προφορικό το λόγο στον γραπτό το λόγο της γραμμικής γραφής ΑΒ, εντάξει, πέρασαν πάρα πολλά χρόνια. Και όταν λέμε πολλά εννοούμε εκατοντάδες, ίσως και 1.500. Εντάξει, είναι πολύ μεγάλο το χρονικό το διάστημα για να διασωθούν ατόφια τα ονόματα. Όμως, παρόλα αυτά, επιφυλάσσομαι και σας λέω αυτό που σας είπα, ότι υπάρχει ενδεχόμενο, δεν είναι σίγουρο, να συμμετείχαν στην αργοναυτική εκστρατεία κάποια πλούσια ευγενή βασιλόπουλα τα οποία κατάγονταν από το εξωτερικό και στην ουσία συμμετείχαν και αυτοί στην αργοναυτική εκστρατεία. Λοιπόν, ο Λίνκιτ λέει τι είπες τώρα ρε Γιάννη, προφανώς κάτι του άρεσε. Θα μου πεις σε λίγο Γιώργο τι ήτανε. Λοιπόν, ο Χαράλαμπος ο Καλορκώτης λέει ο Ηρακλής έχει ετυμολογικά το όνομα Ήρα και κλής είναι το κλέος, έτσι. Από ό,τι καταλαβαίνεις Χαράλαμπε, το κλέος είναι η ομορφιά. Η ομορφιά της Ήρας. Λέω τώρα εγώ κλέος, νομίζω αυτό σημαίνει. Λοιπόν, Άλεξ Ζεύς, αναξημένη στο όνομά σου, χάρηκα πολύ. Αναξημένη, ωραίο το όνομα, πάρα πολύ ωραίο. Σπάνιο στην εποχή μας. Λοιπόν, για να συνεχίσουμε λίγο. Επόμενο. Η Αργό είχε 52 ήρωες και βασιλιάδες που είναι συμβολικός αριθμός. Χάραλαμπέ, άλλοι λένε 56, άλλοι λένε 52, άλλοι λένε 50.
Ποιος είπε φίλε μου τι λες? Να μας πει ο Βασίλειος ο Ταβέτας. Να μου το διευκρινίσει λίγο αυτό το φίλε μου τι λες. Δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο υπάρχει αυτή η ερώτηση. Πρέπει να μου λέτε και τι σχολή. Δεν ήταν Έλληνες οι αργοναύτες. Μόλις άνοιξα την εκπομπή σου άκουσα αυτό ή κάτι τέτοιο. Πάρα πολύ άστοχο, φίλε Γιάννη. Δεν είπα αυτό. Είπα αυτό το πράγμα. Δεν είπα αυτό το πράγμα. Λοιπόν, το Μελικέρτης, π.χ. το Μελικέρτης, θα σου πω κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ απλό. Υπάρχει σήμερα στην ελληνική γλώσσα? Όχι. Δεν είπα ότι δεν ήταν Έλληνες οι αργοναύτες. Δεν το είπα αυτό. Είπα ότι μαζί με τους αργοναύτες συμμετείχαν κάποιοι οι οποίοι δεν ήταν Έλληνες. Και για του λόγου του αληθές, περίμενε λίγο, γιατί πρέπει λίγο να πω δύο πράγματα τώρα. Περίμενε Βασίλη. Πάμε λίγο να δούμε κάτι, ένα λεπτό. Πάμε να δούμε λίγο τα ονόματα, κάποια ονόματα και κάποια βασίλεια, τα οποία θέλω εσείς να μου το σχολιάσετε, να δούμε. Πόσα μαθαίνουμε αδερφέ, λέει από ένα ωραίος, μου λέει ο Αμούν. Κάτσε, γιατί περίμενε, γιατί υπάρχει μια σφοδρή αμφισβήτηση. Οι αργοναύτες ήταν μηνύες, δηλαδή πρωτοέλληνες, το ξέρουμε αυτό, αλλά εμείς εδώ σχολιάζουμε να δούμε αν ήταν όλοι. Καλησπέρα και στον Κόνο. Λοιπόν, για να δούμε λίγο τώρα. Πάμε λίγο να δούμε. Λοιπόν, ένα όνομα, ας πούμε, το οποίο μου έκανε εντύπωση, παιδιά. Να δω λίγο, να προχωρήσω. Όχι ο Ευρίαλος. Πού είναι το ρε παιδιά αυτός? Ήταν ο Κενέας των Λαπίθων. Για τους Λάπιθες, ακόμα επειδή δεν ξέρω τόσο καλά την γεωγραφική τους τοποθέτηση των Λαπίθων, θα μου το πείτε εσείς βέβαια. Αν ξέρετε σίγουρα ότι είναι Έλληνες, όπως και ο Μόψος, επίσης πολύ παράξενο το όνομα του Μόψου των Λαπίθων. Αν κάνω λάθος όμως θα το διορθώσετε. Οι υπόλοιποι βέβαια, από ό,τι βλέπω, Τελαμώνας, Τύφης, Ήλας και ούτω καθεξής, οι υπόλοιποι βλέπω ότι όλοι έχουν ίδια ονόματα, εκτός για τους Λάπιθες λοιπόν. Οπότε και ο κορονός των Λαπίθων, γυρτών της Θεσσαλίας. Οπότε υπάρχει ενδεχόμενο οι Λάπιθες να ήταν... Είχα μια αμφιβολία, να σου πω την αλήθεια Βασίλη, μόνο για τους Λάπιθες, αλλά ήδη την απάντησα στον εαυτό μου και την παίρνω πίσω, από ό,τι καταλαβαίνεις. Λοιπόν, ναι, είχα μόνο για τους... Και είναι και οι Δόλοπες, ο Ευρυδάμας από τους Δόλοπες, από την Λίμνη Ξενία, ούτε αυτούς τους ξέρω, να σου πω την αλήθεια, τους Δόλοπες, ποιοι είναι. Αυτοί ήταν οι μόνοι έτσι λίγο που μου έκαναν εντύπωση, αν είναι ελληνικής καταγωγής ή αν έχουν έρθει από γύρω από τις περιοχές. Οπότε στην ουσία νομίζω ότι απάντησα σε εισαγωγικά, διότι άκουσα αυτός ναι, Βασίλη, είχα κάποιες αμφιβολίες για τους Λάπιθες, γιατί νόμιζα ότι βρίσκονταν γεωγραφικά πιο πάνω, στην περιοχή δηλαδή που βρίσκεται προς την Βαλκανική, λίγο πιο πάνω δηλαδή από τη σημερινή, να φανταστείς, Καστοριά, ότι βρίσκονταν. Αλλά εφόσον και οι Λάπιθες ήταν Θεσσαλοί, δεν υπάρχει πρόβλημα. Απλά καλά έκανες και το θέσες, γιατί να σου πω την αλήθεια, έτσι απάντησα και εγώ στον εαυτό μου, στην ουσία, την αμφιβολία που μου είχε δημιουργηθεί. Όλοι οι υπόλοιποι παιδιά, ο Πίας, ο Πολύφημος, Τελαμώνας, Τύφης, Ήλας, Φαλερεύς, Φανός, Στάφυλος, Ιόλαος, Περικλήμενος, καλά, Ορφέας, δεν το συζητάμε, Μελάμπους, Λαέρτης, Κυφέας, Πολυδεύκης, Κάστορας και όλοι αυτοί, θα τους δούμε σε επόμενα επεισόδια φυσικά, και ήταν αυτοί όλοι οι Έλληνες. Γι' αυτό το ανέφερα Βασίλη, γιατί κάποια ονόματα μου φάνηκαν λίγο παράξενα ως και ελληνοποιημένα, αλλά αυτή ακριβώς είναι και η τοποθέτηση που κάνει και ο Γερόλυμος. Οι πιο γνωστοί κυβερνήτες της Αργούς, Ηρακλής, Ιάσονας, Άργος, Τύφης, Αγκαίος και Κάνοπος. Για τον Κάνοπο, παιδιά, είναι φοβερό ότι υπάρχει και μια πόλη στην Αίγυπτο και λέγεται Κάνοπος. Τώρα πάμε λίγο να σας διαβάσω κάτι ακόμα που μου έκανε τρομερή εντύπωση, παιδιά, και έχει σχέση με το ταξίδι που σας ανέφερα προηγουμένως. Θα θυμάστε ότι έλεγα για τον Εύδοξο, το θυμάστε αυτό, έτσι? Στο ταξίδι λοιπόν αυτό, λέει, βρέθηκε και ένα ξύλινο ακραίο τμήμα πρόρας
ναυαγισμένου πλοίου με χαραγμένη πάνω σε αυτήν μια μορφή, λέει, αλόγου. Λοιπόν, τώρα λογικά μεταφερόμαστε στην περίοδο που πρέπει να είναι κάπου στο 400, 300, 200 π.Χ. κάπου εκεί μέσα. Αυτό μας το λέει ο Στράβωνας. Το ναυάγιο, λέει, αυτό το οποίο βρέθηκε προερχόταν από θαλασσινούς των Γαδύρων. Οι έμποροι από τα Γάδυρα, δηλαδή προσέξτε λίγο τώρα, δεν ήταν απλά ότι είχαν ιδρύσει εκεί πέρα οι άνθρωποι, οι αργοναύτες 1400-1500 πιο πριν τα Γάδυρα, δεν ξέρουμε πότε. Ο ναός τουλάχιστον λένε πως είναι γύρω ή 1400 π.Χ. ή 1100 π.Χ. Μάλλον. Λοιπόν, αυτοί λοιπόν αργότερα είχαν εμπόριο κανονικότατα με τους Έλληνες. Κανονικότατα. Τώρα το πώς εκφυλίστηκαν αυτές οι περιοχές είναι πραγματικά να απορεί κανείς. Οι έμποροι, λέει, γαδυριώτες έστελναν τους θαλασσινούς ύπους τους μέχρι το Λίξο ποταμό της Δυτικής Αφρικής. Νομίζω πως είναι και σχετικά κοντά. Μερικοί μάλιστα από τους πλοιάρχους γνώρισαν το ακρόπρορο, δύσκολη λέξη, ακρόπρορο, το αναγνώρισαν, που ανήκε σε έναν έμπορο ο οποίος έπλευσε μακρύτερα από το Λίξο και δεν ξαναγύρισε. Φοβερές πληροφορίες. Στράβωνας, γεωγραφικά. Τελικά ο Εύδοξος επιχείρησε και τρίτο και τέταρτο ταξίδι, αυτήν τη φορά από τα Γάδυρα. Διέπλευσε ένα μεγάλο μέρος της Αφρικής, άρα λοιπόν το είχαν σαν ορμητήριο. Και φεύγανε συνεχώς. Εντάξει. Εξερεύνησε μια μεγάλη νήσο με πολλά νερά και δέντρα, ήλθε σε επικοινωνία με τους Ιθαγενείς και ενώ στο τρίτο ταξίδι επέστρεψε χωρίς επιτυχία, στο τέταρτο φαίνεται να τα κατάφερε. Ο Ποσειδώνιος λέει ότι ο ίδιος έφτασε προσωπικά στο νησί αυτό του Ευδόξου, παιδιά. Εμένα μου έκανε πάντως τρομερή εντύπωση αυτό το πράγμα. Δηλαδή με εντυπωσιάζει γιατί ενώ μίλαγα τόσες μέρες για τα Γάδυρα, είχα το βιβλίο του Αξιώτη, ο οποίος όχι μόνο για τα Γάδυρα και για την Ουκρανία μιλάει. Ουκρανία. Λέει τρελά πράγματα για την Ουκρανία. Λοιπόν, δεν υπάρχει πουθενά μέρος που να μην είχαν πάει οι μηνύες. Αυτό, παιδιά, είναι το μόνο σίγουρο. Το μόνο σίγουρο. Λοιπόν, ποιο ήταν πιο γρήγορο, η Γοργό ή η Αργό, λέει ο Κώστας. Δύσκολη ερώτηση. Στη Βαρκελόνη της Ισπανίας υπάρχει άγαλμα του Ηρακλή και όχι μόνο. Άγαλμα του Ηρακλή έχει και στη Γερμανία και έχει και εννοείται στο Γιβραλτάρ. Λοιπόν, τι λέει ο Βασίλης, δεν θα έπαιρναν μαζί τους ξένους σε κοινή εκστρατεία, ελληνική δηλαδή. Όλοι ήσαν με τη σημερινή ορολογία πρίγκιπες Έλληνες. Για τα υπόλοιπα πληροφορίες να δίνεις, μας δίνει αρχικός ο Απολώνιος ο Ρόδιος. Τον έχω διαβάσει. Λοιπόν, για να δούμε επόμενο σχόλιο, παιδιά. Κόνος, στον Τροϊκό Πόλεμο πώς γίνεται να μιλάμε για το ηρωικό γένος, αλλά κάποιοι να το χρονολογούν την Μικηναϊκή εποχή. Είναι σωστή αυτή η παρατήρηση που κάνει ο φίλος. Δύσκολα μέχρι και σήμερα ακόμα, να ξέρεις. Αυτό με τα αρχαιολογικά τα βρήματα και την Τρία πραγματικά συνεχίζει ακόμα και πονοκεφαλιάζει, να ξέρεις, τους αρχαιολόγους. Εν τω μεταξύ ο Γερόλυμος μας λέει ότι ο Άργος ήταν ο δημιουργός του πλοίου και να ξέρετε, παιδιά, ότι η λέξη Άργος, αν μπορώ καλά να θυμηθώ, έτσι, αν, τώρα μην σας πάρω στο λαιμό μου και αρχίζετε και με φωνάζετε, έχω κάπου διαβάσει ότι η λέξη αυτή σημαίνει γρηγορός. Καταρχάς, η λέξη Άργος σημαίνει γρηγορός, γοργοποδαρός. Ένα είναι αυτό. Ένα δεύτερο, υπάρχει περίπτωση να σημαίνει ξανθός. Το ρωτάω γιατί έχω μία από τις δύο, έτσι, ερμηνείες στο μυαλό μου και πραγματικά δυσκολεύομαι να θυμηθώ. Εν τω μεταξύ, θυμάστε που σας έλεγα για τον Μελκάρτ, για τον Ηρακλή και για τον Μελικέρτη, τον Μελκάρτ που τον ονόμασαν αργότερα οι Φοίνικες. Δείτε λίγο, παιδιά, τι αναφέρει η μυθολογία μας. Ο Αθάμας, ο βασιλιάς της Βιωτίας, απέκτησε από τη γυναίκα του την Εφέλη. Εντάξει, ο Αθάμας και η Νεφέλη,
τον Φρίξο και την Έλλη. Μετά από καιρό ο βασιλιάς ξαναπαντρεύτηκε την Ινώ, κόρη του Κάδμου. Κάδμος ίσον συναγερμός. Που πιστεύετε ότι μίσησε τα παιδιά της Νεφέλης. Έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό, το ότι τα μίσησε. Η Ινώ όταν γέννησε τον Λέαρχο και τον Μελικέρτη, ο οποίος πήρε μέρος στην αργοναυτική εκστρατεία, αποφάσισε να απαλλαγεί από τον Φρίξο και την Έλλη, σκηνοθέτησε διάφορες κατηγορίες εναντίον τους και τους απέδωσε την αφορία που μάστιζε τον τόπο της Βιωτίας. Καμία σχέση με αυτό που βλέπετε τώρα, παιδιά, στις οθόνες σας, στις Αζόρες. Ο Αθάμας αποφάσισε να θυσιάσει τα παιδιά και τα οδήγησε στο βωμό των θυσιών. Θυσία. Κάτι παίζει. Η Νεφέλη όμως άρπαξε τα παιδιά και τους έδωσε ένα χρυσόμαλο κρυάρι δώρο του Ερμή. Και φυσικά συνεχίζει και λέει το εξής, γιατί κάποιοι που βλέπετε τα βίντεο που κάνω, τα live, είχατε δει ένα βίντεο που έκανα για την Χερσόνα. Οι Ρώσοι μπήκαν στη Χερσόνα, λέει. Ποια είναι η Χερσόνα? Ποιος την έφτιαξε αυτήν τη Χερσόνα? Σας είχα πει ότι βρέθηκε Κουργκάν στη Λικαονία, στο Λουγκάνσκ, στο Λουχάνσκ, δίπλα στο Ντόνετσκ. Έτσι δεν είναι? Σας το είχα πει. Λοιπόν, και σας είχα πει ότι είμαι 1000% σίγουρος ότι τα Κουργκάν δεν υπάρχει περίπτωση να τα έχτισαν αυτοί οι άσχετοι, οι μπούφοι, οι Ρώσοι, οι πανάρχοι πρόγονοι των Ρώσων με τίποτα. Είναι τόσο εκλεπτισμένα, τόσο τεχνολογικά δηλαδή προηγμένα για εκείνη την εποχή, που αποκλείεται να τα έχτισαν εκείνοι οι αμόρφωτοι, οι βάρβαροι, οι αστοιχείωτοι και οι αγιομέτρητοι λαοί. Λοιπόν, τα έχτισαν Έλληνες και αξίζει να πάτε να δείτε πού βρίσκεται το Λουγκάνσκ στο χάρτη, μόλις τελειώσουμε το βίντεο το σημερινό, για να καταλάβετε πόσο μακριά είχαν φτάσει οι αργοναύτες όταν πήγαν για το χρυσόμαλο δέρας στην Κολχίδα. Λέει λοιπόν ο αξιώτης, το χρυσόμαλο κρυάρι πήρε στη ράχη του τα δύο παιδιά, τον Φρίξο και την Έλλη, και απογειώθηκε από την Βιωτία με κατεύθυνση τον Πόντο. Όπως λέει ο Απολόδωρος, ακούστε, όταν έφτασαν στη θάλασσα που χωρίζει το Σίγιο από τη Χερσόνησο, η Έλλη έπεσε στο νερό. Από τότε η θάλασσα αυτή ονομάζεται Ελίσποντος. Τώρα, μπορεί, γιατί λέει από το Σίγιο, χωρίζει το Σίγιο από τη Χερσόνησο. Μπορεί αυτή η Χερσόνησος να είναι λίγο πιο χαμηλά. Ή μπορεί να είναι όντως αυτή η Χερσόνα, Χέρσον, η οποία ονομάζεται έτσι σήμερα στην Ουκρανία. Αν είναι αυτή, παιδιά, που δεν νομίζω, σπανίως πέφτω έξω, μακάρι να μην πέφτω δηλαδή έξω, αν είναι αυτή, νομίζω πως μιλάμε για μια ελληνική πόλη, πανάρχια ελληνική πόλη, η οποία είναι χρονολογίας, αν μιλάμε για αυτά δηλαδή όλα εδώ, 3.600 χρόνια, 3.500 χρόνια, 3.400 χρόνια. Και φυσικά μην φανταστείτε πόλη τεράστια με χιλιάδες κατοίκους, αλλά φανταστείτε μια αποικία με δεκάδες ή αργότερα με εκατοντάδες ανθρώπους. Εντάξει, όλοι αυτοί λοιπόν. Τώρα αυτούς τους ανθρώπους που είχαν πάει στη Χερσόνα και την απίκησαν, τι τους κάνανε? Οι Ρώσοι είναι αλουνού Παπαευαγγέλιο. Τους φάγανε οι Σκύθες, οι Ρώσοι, οι Βίκινγκς, οι Αλαμάνοι, οι Γερμανοί, οι Ιούνοι, οι Γότθοι, οι Μογγόλοι. Είχε ένα σωρό φυλές να τους φάνε. Πάρα πολλές φυλές είχε να τους φάνε. Έτσι. Τώρα, το ποιος τους έφαγε, ειλικρινά είναι κάτι που μου διαφεύγει και δεν μπορώ να το ξέρω. Ποιος ήταν αυτός ο οποίος κατέστρεψε αυτές τις ελληνικές αποικίες. Λοιπόν, εμείς δώσαμε αλφάβητο στους Ρώσους και πολλά άλλα. Η λέξη Άργος όντως σημαίνει γρήγορος, μου λέει ο Linkit. Ελπίζω να πρόλαβε μπαμπαμ να το ψάξε. Λοιπόν, Γιωργάκη μου, μπράβο, ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, για να συνεχίσω λίγο να δω αν υπάρχουν άλλα σχόλια, γιατί κάπου σας έχω χάσει. Λοιπόν,
στην όπου και να ταξιδέψεις στον κόσμο θα δεις αρχαία ελληνικά αγάλματα εκτός από την Ελλάδα. Με εξοργίζει αυτό, λέει ο Αλέξανδρος ο Κανακάρης. Ξέρεις, έχει ένα μέρος με αγάλματα, Αλέξανδρε, στο πεδίο του Άρεως. Όποιος έχει πάει στην Κυψέλη, Αθήνα, βασικά όχι Κυψέλη, φεύγεις από την Κυψέλη, Αθήνα, είναι Αθήνα, αφού είναι πίσω από την Αλεξάνδρας. Ξέρετε, και εκεί πέρα έχει ένα τόσο ωραίο πάρκο που ονομάζεται και πεδίον του Άρεως κιόλας. Πώς αλλιώς έπρεπε πια να το ονομάσουνε, πώς αυτοί οι κατακαημένοι άνθρωποι. Λοιπόν, πεδίον του Άρεως, το οποίο έχει τόσα πολλά ωραία αγάλματα και είναι τόσο πολύ υποτιμημένο, και είναι, να μην πω τι έχει μέσα γιατί θα τα πιάσει ο αλγόριθμος, που βρήθη από μπίχλα και βρώμα. Αγαπητοί μου φίλοι Αθηναίοι, αυτό το μήνυμα είναι για σας. Πάντε καθαρίστε το πεδίο του Άρεως από την μπίχλα που έχει. Καταλαβαίνετε εσείς πολύ καλά, ξέρετε τι εννοώ, είστε τσακαλάκια. Λοιπόν, και επιτέλους αναδείξτε το και να πηγαίνετε εκεί με τις οικογένειές σας τα Σαββατοκύριακα. Είναι ένας πράσινος τόπος αναψυχής. Φτιάξτε το όμορφο, βρε. Ξυπνήστε, βρε. Είστε χαϊβάνια, δηλαδή έχετε τόσο ωραία μέρη στην Αθήνα και τα έχετε υποτιμήσει. Όχι, δεν χρειάζεται ο Αθηναίος να φεύγει από την Αθήνα, να πάει Κόρινθο, Πάτρα, να πάει Εύβοια για να ξεκουραστεί τα σουκού. Όχι, δεν χρειάζεται. Εκεί δημιουργήστε πνεύμονες στην Αθήνα για να μπορείτε να ζείτε καλά. Καθαρίστε την Αθήνα από την μπόχα της. Πρασινίστε την, ομορφαίνετε την. Δημιουργήστε πάρκα με πράσινο, με δέντρα, με αγάλματα, με όμορφα τοπία, και να είστε και εσείς ένα όμορφο τοπίο σαν άνθρωποι. Εσείς. Όταν περπατάτε να μην ζέχνετε κακία, να ζέχνετε καλοσύνη, εντάξει, να βγαίνει από πάνω σας ομορφιά, να βγαίνει χαρακτήρας, να μπορεί ο άλλος να σας βλέπει, ο ξένος, και να σας λέει πω τι κυμπάριδες είναι αυτοί οι Έλληνες. Δεν είναι αυτοί οι αμόρφωτοι, οι αγράμματοι οι Έλληνες τελικά που νομίζαμε, γιατί έτσι λένε για μας. Ότι αυτό είμαστε, δεν είμαστε τίποτα παραπάνω μας λένε. Και σου λέει ο άλλος, εσύ είσαι απόγονος του Σοκράτη, του Σόλωνα και του Δημοσθένη και δεν μπορείς να έχεις ούτε μία καθαρή πόλη. Πρώτον, καθαριότητα. Δεύτερον, να μην έχεις σωστές συγκοινωνίες. Να μπορείς από το ένα σημείο να πηγαίνεις στο άλλο χωρίς ταλαιπωρία. Πόσο μάλλον για τους τουρίστες. Απλά πράγματα είναι, παιδιά. Καθαρίστε την Αθήνα. Κάντε την να λάμπει. Να μπορείτε να είστε υπερήφανοι που έχετε αυτή την πόλη. Και το ξαναλέω, κάντε την πνεύμονα. Πρασινίστε την. Κάντε ποδηλατοδρόμους. Να μπορείτε να είστε λίγο στα πρότυπα της, και δεν το λέω υποτιμητικά. Εγώ Θεσσαλονίκη μένω. Η Θεσσαλονίκη έχει, άμα η Αθήνα θέλει να φτιάξει 5, η Θεσσαλονίκη θέλει να φτιάξει 205. Εντάξει, δεν το λέω γι' αυτό. Εγώ το λέω επειδή έχετε τα φόντα. Μπορείτε. Είστε άξιοι, είστε μαχήμια. Τρέχετε όλη την ημέρα. Όλη την ημέρα. Είστε σκυλιά στις δουλειές, στις υποχρεώσεις της οικογένειας σας. Λοιπόν, πιέστε τους. Θυμώστε. Κάντε λίγο έτσι το μέτωπό σας. Τους δήμους λίγο να ξυπνήσουν. Βάλτε τους γκάζια να καθαρίσουν την Ομόνια, να καθαρίσουν το πεδίο του Άρεως, να καθαρίσουν τα πάντα. Όλα όπου πηγαίνουν οι άνθρωποι να μπορούν να είναι πεντακάθαρα και να μπορούν να χαίρονται με τις οικογένειές τους οι άνθρωποι. Και ιδίως εσείς που είστε 6 εκατομμύρια άτομα σε μία πόλη. 6 εκατομμύρια άτομα. Εντάξει. Άρα λοιπόν τι χρειαζόμαστε? Ηρεμία. Και για να έχεις ηρεμία πρέπει να έχεις τοπίο. Τοπίο. Για να έχεις όμως τοπίο πρέπει να δημιουργήσεις. Αυτή η αρμονία του τοπίου για να μπει μέσα σου πρέπει να την δημιουργήσεις πρώτα. Εντάξει. Και μετά αυτή θα αντανακλάται πάνω σου. Αυτή είναι η δική μου γνώμη, παιδιά. Δέστε εδώ. Δέστε εδώ τι πανέμορφο που είναι. Άνθρωπος δεν ξέρω αν έχει πάει,
Αυτό το στρόγγυλο το μεταξύ είναι πανέμορφο εκεί πέρα στη μέση του χάρτη. Γι' αυτό σας λέω. Εντάξει, δημιουργήστε οάσεις ευτυχίας. Αυτή είναι η γνώμη μου. Λοιπόν, Γιάννη, υπάρχει μια εκπομπή για την Αργό και το τι ακριβώς ήταν. Πύλες του ανεξήγητου, από πού έπαιρνε ενέργεια η Αργό, θέτει πολλά ερωτήματα όπως ότι η Αργό ήταν ένα είδος πλοίο που μπορούσε να πετά. Αυτό το λένε πάρα πολύ, Δημήτρη, πάρα πολύ. Νομίζω ότι όλοι όσοι έχουν ασχοληθεί, με συγχωρείτε, με την Αργό έχουν καταλήξει σε παρόμοιο συμπέρασμα. Βέβαια είναι πάρα πολύ δύσκολο να το αποδείξουμε, πάρα πολύ δύσκολο. Οπότε το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να διαβάζουμε και να συνεχίσουμε, καλησπέρα και στον Δημήτρη τον Νικολουδάκη, να διαβάζουμε και να μπορούμε να μορφωνόμαστε. Υπάρχει ενδεχόμενο να ήταν κάτι τέτοιο. Υπάρχει, γιατί αποκλείεται όλα αυτά που αναφέρονται μέσα στα αρχαία μας κείμενα να ήταν όλα φαντασιώσεις. Λοιπόν, 2 εκατομμύρια ο Δήμαρχος για πάρκα. 2 εκατομμύρια και παραπάνω. Να μην τα δίνουν αλλού για αλλού. Λοιπόν, για να συνεχίσουμε. Γκράφιτι πάνω σε νεοκλασικά κτίρια και αγάλματα. Αυτή είναι η αξία μας. Για να συνεχίσουμε. Μια πυρηνική, λέει ο Γερόλυμος. Βλέπεις, εκεί πας στο πάρκο, λέει, το σκυλί σου και ναι, μαζεύουμε τα τέτοια του σκύλου. Τα κόπρανα του σκύλου όλοι, σωστά, εκεί, στο εξωτερικό, όλοι. Λοιπόν, Γιάννη, έχω εντοπίσει 2 τέτοια στρογγυλά αποκομίτες όπου τώρα είναι λίμνες και είναι σε κάμπο. Θα σου στείλω στο Viber, μου λέει ο Γερόλυμος. Ευχαριστώ πολύ. Ωραία, θα φοβάσαι να κυκλοφορήσεις στην Ομόνια. Παιδιά, μην στεναχωριέστε, έχω πάει και εγώ και θυμάμαι και εγώ το πώς κυκλοφορούσα στην Ομόνια. Και εγώ κυκλοφορούσα με παρόμοιο τρόπο με αυτούς που είναι τώρα εκεί. Εντάξει, για όσους πηγαίνουν εκεί. Κυκλοφορούσα και ήμουν έτοιμος να δαγκώσω κατευθείαν καροτίδα. Λοιπόν, αυτή, παιδιά, η φωτογραφία που βλέπετε επίσης είναι από τις Αζόρες και επίσης είναι πανάρχαια. Εντάξει, δεν έχουν ερευνήσει τα ερείπια. Είναι απίστευτο. Δεν έχουν ερευνήσει τα ερείπια, γιατί αυτά τα ερείπια μπορεί να είναι και μεταγενέστερα. Μπορεί, αν πάνε εκεί πέρα αρχαιολογικές ομάδες, αρχαιολόγοι, σκαπάνες πραγματικές, γιατί δεν έχουν ασχοληθεί ουσιαστικά, το έχουν λίγο έτσι σαν μωρέ σιγά και τι έγινε, οι Αζόρες, μωρέ, Αζόρες, χαζά. Λοιπόν, θα βρουν πράγματα και θάματα, είμαι σίγουρος. Και σας έλεγα και πριν ότι βρήκαν ένα υπόγειο. Εν τω μεταξύ μου κάνει εντύπωση γιατί το γράφουν hypogeum, υπόγειο δηλαδή, άλλη λέξη δεν μπορούν να βρουν, όπου λέει τελούνταν μυστηριακές τελετές. Έχουν καταλήξει οι ερευνητές, απλά δεν είναι σίγουροι. Βέβαια αυτοί οι παιδιά εν τω μεταξύ όταν βρουν κάτι, ειδικά σε εκείνες τις περιοχές, δεν υπάρχει περίπτωση στο 3 εκατομμύριο να αναφερθεί η λέξη Έλληνας ή Μηνύες ή Πελασγή. Ξεχάστε το, δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν υπάρχει. Ή θα ακούσεις Φοίνικες ή θα ακούσεις Καρχιδόνη. Δεν υπάρχει περίπτωση να ακούσεις κάτι άλλο. Και εμένα προσωπικά αυτό με τρελαίνει απίστευτα, γιατί ξέρετε για ποιο λόγο. Γιατί τους Φοίνικες, ξέρετε ποιοι προσπαθούν με μανία και τα έχουν καταφέρει να τους οικειοποιηθούν. Οι Εβραίοι, σε πολύ μεγάλο βαθμό. Εν τω μεταξύ, επιφυλασσόμεθα για τους Φοίνικες. Θα μιλήσουμε σε επόμενα βίντεο και θα αναλύσουμε. Μην αρχίσετε, ο Φοίνικας ήταν ο γιος του τάδε και ο τάδε. Όχι. Θα τα πούμε σε επόμενο επεισόδιο. Μην το κάνετε καν αυτό, μην πείτε καν στον κόπο. Θα το δούμε σε επόμενα επεισόδια, βάσει θεοτήτων, βάσει αρχιτεκτονικής, βάσει μυθολογίας, και θα το πάρουμε λίγο αλλιώς το πράγμα. Λοιπόν, εύχομαι παιδιά το βίντεο σήμερα να σας άρεσε. Νομίζω είχαμε ένα θεματάκι μόνο με τον ήχο, αλλά το φτιάξαμε μετά από ένα σημείο και μετά. Εμένα προσωπικά μου άρεσε πάρα πολύ, γιατί μου έδωσε την ευκαιρία να δημιουργήσω σκέψεις και συνειρμούς οι οποίοι ήδη υπήρχαν στο μυαλό μου, αλλά μιλώντας για αυτά μπόρεσα και έβγαλα ακόμα περισσότερα προς τα έξω. Να σας πω παιδιά, να κάνετε εγγραφή στην Θετική Δοπαμίνη όσοι ασχολείστε με την αρχαία Ελλάδα και την ιστορία, αλλά και την διατροφή.
και την επικαιρότητα. Και επίσης να σας πω παιδιά ότι κάτω ακριβώς από το μενού που βλέπετε τώρα το βίντεο, αν πατήσετε στο εμφάνιση πέρυσι, και αξίζει να πάτε να ρίξετε μια ματιά στις λίστες αναπαραγωγής ή κοινώς playlist. Λοιπόν, αυτά παιδιά από μένα. Λίγο σήμερα έτσι αγχώθηκα με τον ήχο, να σας πω την αλήθεια. Άρχισα να εδρώνω εδώ πέρα. Δεν μπορώ. Θέλω τα πράγματα να πηγαίνουν smooth και να κυλάνε ομαλά. Και φυσικά υπόσχομαι ότι την επόμενη φορά θα κυλήσει πιο ομαλά το live. Από μένα ένα καλό βράδυ σε όλους. Να περιμένετε κάποιο live αυτές τις μέρες σίγουρα ξανά, διότι αυτές τις μέρες τη φύση και έχω ψιλοεπηρεαστεί έτσι να πω την αμαρτία μου, και είμαι έτσι σε ένα, με έχει πιάσει ένας ίστρος. Είναι πάλι η φάση μου, λίγο παράξενος πάλι. Λοιπόν, οπότε μην αγχώνεστε. Είδατε, η Σπύρα. Τι δουλειά έχει να βρεθεί η Σπύρα, είτε στην Πορτογαλία είτε στις Αζόρες. Εντάξει, η Σπύρα είναι πανάρχιο ελληνικό σύμβολο, το οποίο πολύ πιθανόν να συνδέεται και με την Κρήτη μας. Αυτά παιδιά από μένα. Εγγραφή αν τα βίντεο μου σας αρέσουν, like επίσης, σχόλιο από κάτω όταν τελειώσει το βίντεο, και ο θετικός σας χαιρετάει να πάει να ξεκουραστεί. Τα φιλιά μου στους Μαργαρίτες, τα φιλιά μου στον Linkit, να πω τους θερμούς χαιρετισμούς στην Τζέννη μας, Μέντα Μπέντα, Αμούν Ελ, τον κύριο τον Γρηγόρη, την Ηλιάνα, τον Γερόλυμο, τον Κανακάρη, θα σας πω όλους παιδιά όσους μπορούσα να βρω, τον Κωνσταντίνο τον Painting, ο οποίος βοηθάει πάρα πολύ στα βίντεο και Κώστα μου βάζεις πάντα τρελά πράγματα στο μυαλό. Τον φίλο μας τον Κόνο, επίσης, ποιον έχω ξεχάσει, να πάω λίγο σιγά σιγά προς τα πάνω, τον Κώστα, τον Δύο Λαγούδης, τον Δημήτρη τον Νικολουδάκη, το είπα καλά, τον Χάρη τον Τοπάλ, και παιδιά όλους τους υπόλοιπους οι οποίοι είσαστε εδώ παρόντες κάθε φορά που κάνει βίντεο η θετική τοπαμίνη. Φέι Ελβενσάιν, το είπα καλά. Λοιπόν, άμα είναι αυτό, ευχαριστώ πάρα πολύ παιδιά που πήρατε τον χρόνο να παρακολουθήσετε τον βίντεο, και φυσικά και ένα μεγάλο ευχαριστώ στον VR που μου είπε πολλές φορές ότι μου τόνισε ότι χάνεται ο ήχος, και το κοίταξα. Καλή ξεκούραση παιδιά σε όλους, είμαι σίγουρος θα τα πούμε τις επόμενες ημέρες ξανά. Γεια σας.